Σέκος, Έλα. Πώ το είπε, Σαλιάρι. Σεξλο χωρί ξύλο, ντολμαδάκι χωρί φύλλο. Ωραία, φίλε, δεν το ξέρω. Ο Σάλι Μπέλα. Το ξέρω αυτό. Κούνια Μπέλα, κούνια Μπέλα. Να το, πώ το είπε αυτό. Ξανά. Πώ το είπε αυτό. Πάμε κανένα πρόστιμο να μαζευτείτε. Τι πρόστιμο, πλάκα κάνεις τώρα. Γράφε τα πρόστιμα σήμερα. Κάτσε να το μάθω. Βάλε ένα χι στην εκπομπή. Σεξ χωρίς ξύλο, ντολμαδάκι χωρίς φύλλο. Έλα ρε φίλε. Δηλαδή συγγνώμη. Κι εγώ είμαι εδώ πέρα παιδιά. Καλησπέρα. Συγγνώμη. Δηλαδή διαφωνεί με την κυρία Μπέλα. Κούνια Μπέλα, κούνια Μπέλα. Ποια είναι η Μπέλα. Η Μπέλα είναι η στάρ Ελλάς που είπε στον Αρναούτογλου ότι όλες οι γυναίκες, ένα χαστούκι, δεν το είπε χαστούκι, θα ήταν διαφορετική η έννοια της πρότασής της, αν το έλεγε έτσι. Ένα χαστούκι λέει το έχουμε φάει. Δεν είναι και κάτι τέτοιο. Με τη Γρηγορία, τη φίλη σου, την κολλητή σου και ήρθε εδώ αγριεμένη και λέει σεξ χωρίς ξύλο, ντολμαδάκι χωρίς φίλο. Καταρχήν, ποιος σου είπε ότι είναι φίλη μου. Αλλά η σχέση σου τι είναι, δεν ξέρω. Πρέπει να στα πω, δηλαδή δεν κατάλαβα. Μπορεί να είναι υποψήφια, ναι. Όταν εγώ όμως προχθές έλεγα. Ο Ζάχος είναι ο περιζήτητος, ένας από τους πιο περιζήτητους εργένιδες στην πόλη. Διότι να τη μία μέρα με εκείνη θα βγω. Κατεβαίνω, τον περιμένει μια ξανθιά με το αυτοκίνητο. Καλά, εσύ το άρεσε. Και του έστειλα μήνυμα κατευθείαν. Τι τα λες αυτά τώρα. Τον έβγαλε κάρτα κανονικά. Στον αέρα τώρα. Ναι, εκεί ο άσερε, μην τα λες και μην κάνεις και μην ξεμιλάνε. Και έρχεται εδώ, τη Γρηγορία, άμα τη δείτε, παιδιά, με κάνω τώρα κανένα live. Εντάξει, θα χαλάσουν πολλά. Ναι. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Θα χαλάσουν πολλά παιδιά σήμερα. Να ξέρετε, θα φύγουν έτσι άσκοπα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Τρέγκα. Καλώς ορίσατε, Δεσποινή. Καλώς σας βρήκα, Δεσποινή. Όλες είναι κυρίες όμως. Δεσποινή Γρηγορία. Όλες είναι κυρίες, Τρέγκα. Παιδιά, όσοι θα πάρει τηλέφωνο και θέλετε να μιλήσετε με τη μικρή Γρηγορία, θα τη λέτε. Τι είπε. Χριστό. Από ό,τι κατάλαβες, εγώ μιλάω, δεν με ακούει εδώ πέρα. Είμαι με την Γρηγορία ο Σαλιάρης. Άλλο έχει το όνομα και άλλο την χάρη. Από ντρούλινγκ το λένε εμένα, λέει Σαλιάρη. Και φίλε. Κάτσε και τι κάνει. Πλάτη στο καλάθι γύρισε. Έχω την εντύπωση ότι κάτι είπε. Πλάτη στο καλάθι γύρισε, ρε φίλε. Πάντα έπαιζα πλάτη στο καλάθι. Όταν έπαιζα στο Δημόκριτο. Γιατί ήμουν. Από μικρό ήμουν μαχητικό. Ήσουν πίβοτ. Λοιπόν. Να μπούμε λίγο, να μπούμε, θα το σχολιάσουμε αυτό, αν θέλετε, κύριε Τρέγκα, γιατί. Εγώ δεν Ζάχο, πρέπει όλα τα σχολιά Ζάχο. Ξυλίες Ζάχο και εγώ θα πάρω τηλέφωνο συμμετοχή. Ναι, καλά θα κάνει, θα πάρει. Λοιπόν, να μπούμε λίγο στα διαδικαστικά για να τα σχολιάσουμε όλα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Ποικίλο περιοδικό άλλωστε είμαστε. Να πούμε ότι η εκπομπή που ακούτε έχει τίτλο Ράδιο Μαρμίτα. Τάσος Τρέγιας, Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από τα μικρόφωνα. Έκτακτη συμμετοχή σήμερα η φίλη μας η Γρηγορία. Εδώ πέρα. Ναι, δεν την καλέσαμε, αλλά μπήκε μόνη στο στούντιο. Και στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Ο μέγιστος συγχωρείτε τον Ρίπερο, Χρήστος Κιώσης. Χριστάρας, νομίζω καταλάβατε ήδη από τις φίνες που έτσι κι αλλιώς. Θα τα περάσουμε καλά σήμερα. Λοιπόν, συντροφιά παρέτσα, θα πούμε ότι θα πάμε μέχρι τις 10 όπως κάθε Δευτέρα και Παρασκευή. Προσέξτε, είναι λάθος το κάνεις. 12, 12. 10, είπα 10, μέχρι τις 12, εντάξει. Ένα από συντονισμό τον έχω. Μα σεξ χωρίς ξύλο, σαρμαδάκι χωρίς φύλλο. Τι σαρμαδάκι. Ο νηστικός Καρβέλια ονειρεύεται. Σαρμαδάκι είπε Χρήστο. Ντολμαδάκι είπα. Είναι σαν να λέμε καφέ χωρίς τσιγάρο, κατούριμα χωρίς κλάσιμο. Ναι, κάτι τέτοιο. Ωραία, κάτι παρεμφέρει. Το έχουμε κάνει, όχι τώρα. Το αποτελειώσαμε. Για πε. Λοιπόν. Σοβαρευτείτε! Καλά σας λέει, για εσάς τους δύο είναι. Αυτό για μένα. Εγώ πάντα σοβαρός είμαι. Λοιπόν. Και που ή πιο λίγο. Ναι, πόρε φίλε, πω, θα φάμε το πρόστιμο να το γλιτώνουμε σήμερα. Δεν θα βγει εκπομπή σήμερα. Έλα, εντάξει. Ασχολήσου και πέρα. Αρπακτικό, καλά το λέω. Καλά σε λέει, αρπακτικό. Λοιπόν. Καλά η δικιά σου, εντάξει. Δεν κατάλαβα, Γρηγορία, τι εννοείς. Τι είναι φίλε. Ενσωματωμένο πουλόβερ. Δεν σου αρέσει. Δεν σου αρέσει η Γρηγορία. Τι θες κανένα σπανό. Όχι. Άμα θες σπανό έχω το. Έχω τον. Παίρνω σε κάρια την Κυριακή ο σπανό. Ποιο σπανό. Ωραία τάκα. Ισπανό είπα. Ναι, αλλά πρόσεχε γιατί επειδή άρχισε το κυνήγι τη αρκούδα τώρα μην πολύ κυκλοφορά. Υπερβολή κάνει με το σπανό. Βάλε και άξ. Γίνε πιλότο με πιστοποιημένο δίπλωμα αναγνωρισμένο παγκοσμίω για τι Sky Savies να κάνετε με μιλάμε και βρε αμέσω δουλειά με πολύ ψηλέ αποδοχέ. Κάνε το όνειρό σου πραγματικότητα και δούλεψε στις μεγαλύτερες αεροπορικές εταιρείες. Σπούδασε μαζί μας και εξασφάλισε το μέλλον σου μια για πάντα. Η παγκόσμια αγορά έχει ανάγκη από 500.000 νέους πιλότους τα επόμενα 10 χρόνια. Μήπως είσαι εσύ ένας από αυτούς? Skies Aviation Academy με εγκαταστάσεις στην Περαία, διεύθυνση Θεσσαλονίκης 10. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το skies.gr και το τηλέφωνο μπορείτε να καλέσετε
της Skies Aviation Academy για οποιαδήποτε ερώτηση ή θέμα έχετε, είναι το 23 9 20 21 100. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο 23 9 20 21 100. Και τελειώνουμε με τους υποστηρικτές, με το εξειδικευμένο συνεργείο αυτοκινήτων Motorsport Τσερκέζος, εγγυημένο σέρβις, γνήσια ανταλλακτικά για όλα τα μοντέλα αυτοκινήτων, πολυετής εμπειρία, λογικές τιμές, εγγύηση στην εργασία, συνέπεια προς τον πελάτη. Όλα αυτά αποτελούν το νούμερο 1 επιλογή για την επισκευή και το σέρβις του οχήματός σας. Εξειδίκευση και άμεση λύση των προβλημάτων του πετρελαιοκινητήρα σας σε χρόνο ρεκόρ από επαγγελματίες που ειδικεύονται στα συστήματα πετρελαιοκίνησης, καθώς και επισκευή στο φθαρμένο σας μάνο του οχήματός σας. Motorsport Ιορδάνης Τσερκέζος, δίπλα στον ιστορικό Σκορπιό στη Νεάπολη, Λεωφόρος Ανδρέα Παπανδρέου 252. Γράψτε και το τηλέφωνο για το σέρβις και την επισκευή του οχήματός σας, 2310 635 809, Λεωφόρος Ανδρέα Παπανδρέου 252. Να ξεκινήσουμε μια που σαλιάρισες εδώ με αυτό με την κουνιαμπέλα, ή δεν θες να σχολιάσεις τι? Να ξεκινήσουμε. Θες να σχολιάσεις? Εσύ έφερες την κολλητή σου εδώ για κουμπί, εγώ σαλιάριζω. Ναι. Μόνο μου ήρθα σήμερα. Που δεν ξέρω, αν είναι κολλητή σου. Είπαμε κολλητή σου, λες που ξέρει αν είμαι κολλητή σου. Ναι. Δεν κάνω να μα διευκρινίσει, να ξέρω πώ θα φερθούμε. Ναι, όπω θέλει να πει. Εντάξει, okay, ναι. Να κάνει μάνα. Απλά θα στο τέτοιο, ναι. Στο διάλειμμα μπορεί να γίνει κανένα. Ναι, κατάλαβα. Με κάλογο παίχνιο. Κατάλαβα. Λοιπόν, κύριε Τρέγια, θα σχολιάζει γι' αυτό, γιατί έτσι κι αλλιώ 5 λεπτάκια έχουμε για το διάλειμμα. Για ποιο? Δεν ξέρει τι είπε η νεαρά. Είναι Star Ελλάς καταρχήν. Star Ελλάς. Την είδα έτσι κλεφτά. Κλεφτά. Στον Αρναούτογλου, όπω ο Αρναούτογλου γίνει σαν γιουβαρλάκι. Χάσει κανένα κιλό λίγο. Εντάξει. Πώς το λέει το μικρό του? Γρηγόρη. Γρηγοράκι, άμπρα, Γρηγόρη. Σάκης, ναι. Γρηγοράκι, χάσει κανένα κιλάκι, αγοράκι μου, γιατί πήγες κάτω εκεί στη Γαβούζα, πλακώθηκε στα αρβανικά πιτόγυρα. Τώρα πήγες και στη... Και έχεις γίνει σαν μαντρόσκυλο. 15 χρόνια και έχει εκεί. Πόσα? 15 λίγα χρόνια. Λίγες. 25. Εντάξει, Θεσσαλονίκη ξεκίνησε. 3 ήταν σε. Εσύ 50 είναι κοντά ο Ρναούτογλου, τι νομίζετε? Ναι, εντάξει, ναι, όντως, 45 με 50. Έχει μια 25. Σίγουρα που είναι κάτω, αλλά με πάχυνες. Λοιπόν, εντάξει. Και είχε αυτή την νεαρά. Την είδα, σου λέω, έτσι πεταχτά. Δεν άκουσες όμως. Άκουσα να σου πω λίγο. Σου άρεσε, σου αρέσει η γυναίκα από πάνω. Κοίταξε το, έτσι όπως την είδα, περιποιημένη, ναι. Ξέρω εγώ. Για πλήσιμο, ναι, τέτοιο, για σουγκάρισμα μια χαρά. Για πλήσιμο μετά. Ήταν ένα κλικ κάτω από την Γρηγορία. Ένα κλικ κάτω από την Γρηγορία. Δηλαδή, αν δεις τώρα Γρηγορία μακιγιά. Αυτά τα λέει ο Πουγάτσας. Ας τον Πουγάτσα, ρε. Σαλιάρι, ο Πουγάτσας λέει κάτι. Λοιπόν, ο Τρέγιας είναι γνωστό ότι δεν είναι σαλιάρι. Άκου τι είπε. Ο Τρέγιας είναι αντικειμενικός. Τι είπε? Μπορεί να ακούει ο μπαμπάς μου. Να ακούει ο μπαμπάς σου. Και τι, ο μπαμπάς σου τι ψέματα. Άμα πει με κανένα δίκανο μπαμπάς σου τώρα. Δηλαδή, ο μπαμπάς θα πω αυτό είναι ο Τρέγιας. Πώς? Πέτρο. Δηλαδή, ο Κυρπέτρος, άμα ακούει τώρα. Κυρπέτρος, τι κύριε. Πόσο χρόνο είναι ο πατέρας σου, Γιώργο? Κοντά στην ηλικία. Τρέγια! Κυρτρέγια! Εντάξει, πόσο είναι ο θείος Πέτρος, 54? Είναι 59 χρονών. 59, τι ηλικία μας δεν είναι. Κοντά στο φίλο σου μπορεί να είναι. Εμένα με πέρασε 16 χρονών. Όχι, να σου και δεν είσαι καλός. Ποτέ δεν μου 11. Λοιπόν, δηλαδή τώρα, άμα δει τη Γρηγορία που φοράει αυτό το σάπιο μήλο. Το σάπιο μήλο. Το καλά, θα το βγάλω σάπιο μήλο, κοίτα ρε φίλε. Κοίτα, ρε, φίλε, θα το βγάλω φωτογραφία. Κοίτα πώ κάθεται και ταιριάζει πάνω στο μαγειγιά που έχει κάνει. Για να δω, τι σάπιο μήλο. Επειδή θα λέει για μήλα και τέτοια, πρόσεξε. Σάπιο μήλο, ρε μπούφο λέγεται το χρώμα που φοράει το κραγιόν η κοπέλα. Δεν ξέρει αυτά τα πράγματα. Βάζει κανένα κραγιόν και ξέρει ότι είναι σάπιο μήλο. Μπορεί να βγάζει, μπορεί να βγάζει. 18 γάμου και 5 αραβόνε έχουμε κάνει. Σε μυστική αραβόνα σε ξενόπουλο, είσαι ποιο είσαι, ρε φίλε. Όχι, ήταν το κόλπο στρίβιν για το αραβόνο που έλεγε. Στρίβιν για το αραβόνο. Και το μακιγιά άψογο. Ελαφρύ. Μάσκαρα από πάνω από το μαλλί. Από το μαλλί, μάσκαρα δύσκολο να είναι. Ναι, κάτω είναι. Το ίδιο είναι. Ναι, άμπρα. Το μαλάκι, το στιέρα. Το στιέρα. Σπέσια. Και επειδή την είδα έτσι πεταχτά την μπέλα. Την μπέλα, τι λένε. Μπέλα, κούνια μπέλα. Το μικρό πώ είναι. Δεν ξέρω, κούνια. Πού να ξέρω. Πώ τη λένε. Ιωάννα δεν παρακολουθώ τηλεόραση, δεν ξέρω. Ιωάννα τη φωνάζουν πολύ. Είπε, δεν ξέρω ποια ήταν η ερώτηση. Ήταν εντυπωσιακή κοπέλα. Πραγματικά. Εντάξει, καλή. Μου άρεσε. Καλή. Αλλά κάτι άξιο για εξηγήσει. Άσχημη δεν τη λες. Κάποιος πρέπει να τη άρεσε να την πλάκουν στο ξύλο. Έτσι λέγανε ένα μεσημεριανό που άκουγα. Αυτή είπε, λέει, ένα μπάτσο, λέει, αλλά ο άλλος δεν. Και λέει, όποια γυναίκα λέει δεν έχει φάει χαστούκι, δεν λέει άλλη. Κάπως έτσι ήταν τότε. Δεν έχει φάει χαστούκι, πού? Αυτή είναι η ωραία επίσημαση. Αυτή, μπράβο, ρε Τρέγια. Δεν έχει φάει χαστούκι, πού? Αυτό πιστεύω ότι ήθελε να πει. Ο άλλος σιώπης έκανε λάθος. Άλλο ήθελε να πει και άλλο είπε η γυναίκα. Ω άλλο σιώπη, ο θηλυκό σιώπη θα τη λέω. Θα τη βγάλει και στην εκπομπή. Είναι δύο διαφορετικέ περιπτώσει. Α, σε εμά δεν ξέρω. Η Ιωάννα Μπέλα
Δεν δέχτηκε πιέσεις να αλλάξει την αρχική της δήλωση. Τώρα το θέμα μας. Έβγαλε την άλλη μέρα. Την άλλη μέρα έβγαλε. Ναι, ναι, αλλά. Το πρωί. Δεν ανέρεσε. Σαν το σιωπή. Το ανέρεσε. Δεν ήθελα να πω αυτό, λέει. Σοβαρά, υπάρχει δήλωσή της. Ο Σιώπης τι είπε όμως. Ο Σιώπης είπε ψέματα. Δεν το αυτή τι είπε την αλήθεια. Εγώ δεν είπα ποτέ, λέει ο Σιώπης, ότι έκανα πέναλτι. Ναι. Εντάξει, το έχω και αποθηκευμένο. Ναι. Το έχω και αποθηκευμένο. Καλά, εντάξει, το ακούσαμε. Εντάξει, το έχουμε ακούσει πάρα πολύ. Μπράβο, ξαναπεί. Λοιπόν, δεν μας είπες. Το θέμα είναι για μένα. Σχολίασε και να πάμε στο διάλογο. Πού εννοεί ότι το χαστούκι πρέπει να το δει. Συμφωνώ απόλυτα με τον Τρέκη. Αυτό ήθελα να πω. Γιατί υπάρχουν δύο ειδών μάγουλα. Σωστό. Στο ανθρώπινο. Πόσο είναι αυτό το πρόστιμο, Χρήστο, για πες. Γιατί ρε παιδιά, υπάρχει το αριστερό και το δεξί μας μάγουλο. Πες το Δημήτρη. Χριστό, διέλεος, πες στο Δημήτρη αυτή την εκπομπή να μην την ανεβάσεις στο YouTube. Θα τις φάμε, μην την ανεβάσεις. Εσύ, δύο μάγουλα είπα. Ναι. Αριστερά και δεξιά. Σωστό. Αν εσείς έχετε και οι ακροατές πονηρό μυαλό και οι ακροατές. Δεν φταίς εσύ. Δεν φταίω εγώ, ο Άγιος άνθρωπος. Ναι. Θα τον πνίξω αυτό. Ξανά. Θα τον πνίξω αυτό. Με πνίξω. Για πνίξιμο είναι. Μπράβο, Τρέγια, πάντως συμφωνώ με το σχολείο σου. Γιατί θέλω να πω. Αν εννοεί. Ως άλλος Σιώπης έκανε λάθος η κοπέλα. Άκουσε, εγώ πιστεύω ότι το είπε για το πρόσωπο, το μπατσάκι στο μάγουλο, στο πρόσωπο. Έτσι το χαϊδευτό. Γιατί η άλλη περίπτωση που συζητάμε, επειδή είναι αρεστή στο 99,9% του γενικού πληθυσμού, εκεί και του αντρικού. Ναι, δεν το αναφέρει, το κρατάει για σένα. Εντάξει, ναι. Ακούσαμε καμιά σαλιάρα σαν και σένα. Τι, εγώ δεν είπα τίποτα. Καραστηλικό ντρούλινγκ να πούμε. Εσύ δεν είπα τίποτα. Εσύ το έκανε θέμα με την παρτίδα. Αφού με έστειλε ο άλλο. Να, μου έστειλε. Ποιο. Ο Χρήστο, ο φίλο. Άλλο σαλιάρι. Άλλο γκότσι. Αυτό είναι. Αν δεν είναι σαλιάριδε και δυο. Αυτό είναι. Τι. Δεν είναι σαλιάρι. Δεν είναι σαλιάρι. Έχει δίκιο. Είναι αρχή σαλιάρι. Δεν είναι σαλιάρι. Όντω. Πω πω. Εσύ με έχει δίκιο και στον Χρήστο. Και σε όλα τα παιδιά μας ακούνε και ιντερνετικά. Εξωτερικό, Αυστραλίες, Γερμανίες, Αγγλίες, Αμερικές, Καναδάδες κτλ. Λοιπόν, πολλά φιλιά σε όλους σας. Λοιπόν, έχουμε πολλά να πούμε και σήμερα. Έχουμε, θα περάσουμε τώρα στο διάλειμμα, να πούμε λίγο και στο αθλητικό. Εντάξει, πάμε λίγο να το κάνουμε λίγο χαβαλέ. Παρασκευή, Νίκη Γρηγορία εδώ, να μην την κάνουμε να νιώσει ότι είναι στο γήπεδο. Γιατί σε αυτό το γήπεδο που πάει ο συνήθως φεύγει με σκυμμένο το κεφάλι και κάτω τα μάτια. Άσε ρε φίλε. Δώσε μια μπάτσα, μην το κάνει. Μπάτσα να μου δώσει ρε φίλε. Δώσε για να. Καριάρα. Είχε την ατυχία να την κάνει ο Μαστροπέτρος να πούμε Άρη. Μαστροπέτρος. Μαστροπέτρος, 60 χρονών είναι. Δεν με έκανε, γεννήθηκα. Τι ωραία, μπράβο, αποστομωτική απάντηση. Μπαμπάς του με τι ομάδα είναι. Τι ομάδα είναι. Άρησε. Καλά, ας ήταν ο μπαμπάς σου τίποτα πάω και αυτό και δεν σε λέω. Γιατί άμα είναι ο μπαμπάς Άρης πάω και είναι 100% και το παιδί. Όχι 100%. 80. Ποια είναι αυτή, του Κουάρφα η κόρη είναι αυτή. Ο προ-προ πάπος μου. Γρηγορία Γκρίνης νομίζω. Ναι, Γκρίνος. Αυτό Γκρίνο, αυτό που φοράει η νεάρα. Ήταν ο πρώτος τερματοφύλακας του Άρη, 1914. Ο προ-προ. Ο προ-προ πάπος μου. Για πες επίθετο. Ο Πρόγιας. Πρόγιας. Ναι. Ταιριάζουμε. Πρόγιας Τρέγιας. Πρόγιας Τρέγιας. Αυτή είναι η Κόρφα, όχι ρε. Αυτή η τραγουδίστρια. Πάσε καλό μου. Όλο αστείαλος είναι. Δεν είναι, αυτή είναι η τραγουδίστρια. Ποια τραγουδίστρια είναι αυτή, παιδιά, για βοηθήστε. Ναι, καλό αυτό που φορά, εντάξει, όντως. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά θα σχολιάσουμε, δεν έχει και πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά έχει. Έχει πάρα πολλά, εντάξει, εγώ ψέματα λέω. Πάρα πολλά, γιατί από τη Δευτέρα στο λέω, πρόσεχε το μας με τον Ατρόμητο. Ο Σπανός πήγε στην ΚΕΔ. Του είπαν ότι έχει δίκιο για τα σφαιρίγματα. Όχι, δεν τον είπαν γι' αυτό. Για τα σφυρίγματα που παίρνεις και τα λοιπά και το ένα και το άλλο, ότι έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο και. Εγώ κάτι άλλο θέλω να πω. Ναι. Το τελείωσε, δεν ξέρω, τελείωσες. Θα σου πω μετά. Εγώ θέλω να πω ότι στατιστικό. Όχι, στατιστικό, μπλακία. Στοιχηματικό. Οι νίκες του Άρη στο ποδόσφαιρο και μπάσκετ, πες ότι παίζει αυτά τα δύο τρέγια. Να κερδίσει ο Άρης, παίζει την έδρα του με την ΑΕΚ στο μπάσκετ. Ακούς? Εδώ. Ναι, αύριο. Εδώ. Πρόσεξε. Άκου τώρα σοβαρά αυτό. Και το διπλό στο Περιστέρι. Ναι. Δεν είναι εύκολα. Αυτά τα δύο. Ναι. 12,6. Να κερδίσει. Γι' αυτό δίνει 12,6. Κάτσε. Βάλτα δες άμα είναι να χάσει. Άμα είναι να χάσει. 3,5 θα δίνει. 4 δίνει. Είδες, βάλτα εσύ. Δώσε με 100 ευρώ και βάλτα. Ποια. 100. Τις νίκες του Ατρόμητου και της ΑΕΚ. Βάζω για το μπάσκετ. Για το μπάσκετ θα φάσεις Καρπαζιά. Ωραία. Και τη νίκη του Ατρόμητου. Γιατί για φαβορεί δεν είναι ο Ατρόμητος. Άνετα. Δώσε ένα 100. Δώσε 100. Όχι 100 δραχμές. Κάτω φράγκα, ρε φίλε, τα βάλεις εδώ. 4 δίνεις αυτό το ρημάδι που παίζεις. Λίγο λιγότερο από το 4. Λίγο λιγότερο από το 4. Είναι 2-0-5. Ποια είναι. Εδώ ωραία πράγματα. Μπράβο, μπράβο. Ποιο είναι το σκάφο. Διάλειμμα. Διάλειμμα. Λοιπόν, επιστρέψαμε μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα.
Στο Λίμπερο σε 107,4 βρισκόμαστε. Τάσος Τρέλιας και η Γρηγορία Στούντιο. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχω. Τρελιά, εντάξει. Εδώ είμαι δίπλα, ξέρεις. Βλέπω την πλάτη σου συνήθως, αλλά δεν πειράζει. Σήμερα μόνο την πλάτη σου βλέπω. Φίλε, αφού έχω αριστερά. Εντάξει, φίλε, εντάξει. Να πούμε ότι. Το καλαβέρι. Ναι. Θα ανοίξουμε τις γραμμές, θα ξεκινήσουμε κατευθείαν. Να έχουμε ανοιχτές τις γραμμές, όποιος θέλει να τηλεφωνήσει. Το 23-12-87-38-69-45. 2-87-38. FM και ενώ το μήνυμά σας, σκέψη σας, στο σχόλιο σας. Στο 54-5-26. Ξεκινάμε με. Για πες, εσύ, τι θες να πεις, ε. Εγώ να πω ότι όποτε χτυπάς το χέρι σου, έχω ήχο από το ένα αυτή. Μπορείς το χτυπήσει άλλη μια φορά, ναι. Να έχω και πτάλο. Γιατί... Εντάξει. Άλλη μία. Νέλα, εντάξει, το έχουμε. Εντάξει. Τώρα έχω και από τα δύο. Εντάξει. Ήταν λίγο άβολο γι' αυτό. Εντάξει, ωραία, ωραία. Είναι, δεν κάνει και καλή ένωση. Λοιπόν, θα πιάσετε τώρα το θέμα του Ατρόμητος Άρης. Φυσικά. Τι θες να σου πούμε. Τι να μου πείτε, πώς βλέπετε το μάτς. Διπλό. Τι περιμένετε. Διπλό. Το μόνο διπλό που μπορείς να πάρεις εκεί είναι κανένα σάντουις με σουβλάκι διπλό απ' έξω. Εσύ έφερες και ο Ολυμπιακός κέρδισε, εσύ να μου το να κερδίσω. Λοιπόν, τέσσερα φράγκα το δίνει το διπλό. Εγώ έφερα χ με πέναλτι που δεν μου δίνει ολοκάθαρο. Δεν υπάρχει ολοκάθαρο πέναλτι. Εντάξει. Είναι στην κρίση του διαιτητή, είναι 50-50. Okay. Εσύ θες και τα 50-50 να τα παίρνεις. Okay. Δεν γίνεται. Okay. Να βγάλω, βάψε κόκκινες. Είναι η μόνη ομάδα. Ποια? Η μόνη ομάδα που έχει πάρει βαθμό στο πρωτάθλημα από τον ΠΑΟΚ. Ναι. 11 νίκες έχω και μία ισοπαλία μέσα στον Ατρόμητο. Είδες, είσαι καλή ομάδα. Τους, όχι, μιλάω για τον Ατρόμητο, δεν μιλάω για τον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή. Λέω κάποια στατιστικά. Είναι μία ομάδα από την οποία την κέρδισε ο Ολυμπιακός με ένα goal offside στο 95. Ναι, ένα, άδικο goal. Άντε πάλι. Τι γνώμη μου λέω, εσύ. Η γνώμη σου, ρε φίλε. Με το πανετολικό είναι offside. Αυτό δεν φαίνεται. Μπορεί να είναι από τον τέτοιον, από τον αντίπαλο. Ρε αγοράκι μου γλυκό, 150 φορές το είδαμε. Χτύπησε η μπάλα στην πλάτη του ορνού. Εγώ δεν το βλέπω αυτό. Μπορεί να είναι, μπορεί όχι. Δεν είμαι σίγουρο. Καλά, εσύ φοβάσαι με συμπαθεί. Δεν είμαι. Ο πρόεδρος. Γιατί λέω για το Ολυμπιακό με τον πανετολικό την offside το δεύτερο. Ρε φίλε, όλοι είπαν ότι είναι offside. Όχι, εσύ τώρα πες ότι δεν είναι καλά, εντάξει, ότι είστε συνεπεί. Όλοι είπαν στα δικά σας αυτό. Αλληλοϊποστηρίζεστε το βλέπουμε. Ασπρόμαυρα site, το είπαν στα ασπρόμαυρα site. Okay. Για προχώρα. Η Αθλητική Κυριακή δεν είναι ασπρόμαυρη. Α, δεν με ενδιαφέρει τι λέει, ούτε η Αθλητική Κυριακή, ούτε τέτοιο. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει. Η Αθλητική Κυριακή είπε ότι δεν ήταν πέναλτι ο Βαρούχας, γιατί δεν το εστερνίζεσαι. Δεν ήταν του Παναθηναϊκού, ούτε τον ακουμπάει λέει. Ο Βαρούχας, Αθλητική Κυριακή ήταν. Α, εγώ το Open έβλεπα τον Κάκο. Ο Κάκος είπε ότι είναι ολοκάθαρο πέρα. Α, ο Κάκος, αν το είπε τελείως, εγώ πιστεύω τον Κάκο. Ο δεν είναι. Κάκος, ο Τάσος ο Κάκος. Ξέρεις τι είπε ο Κάκος, περίμενε. Θα με βρείτε μπροστά σας, έτσι είπε στον Άρη. Έτσι είπε πριν χρόνια. Θα με βρείτε μπροστά σας. Καταρχήν, ναι. Η άποψη. Ναι. Το πιστεύω. Σωστά. Του Τάσου Κάκου. Ναι. Είναι ίδιο, ναι. Του Μανώλη Σιώπη. Του επαγγελματία αποσβεστή τη ΠΑΕ Άρης. Λάθος κάνεις. Ποιος κάνω λάθος. Ο Τάσος Σιώπης. Ο Τάσος Σιώπης είπε ότι έκανε και πέναλτι. Δεν το λένε του Σιώπη. Ο Μανώλης Σιώπης. Επίσης το είπα. Ναι. Το είπε λοιπόν ότι έκανε και το πέναλτι. Να μην πάμε στα ίδια. Εντάξει, να μην πάμε στα ίδια βέβαια. Να μην πάμε στα ίδια. Τα είπαμε. Ναι, τα είπαμε γιατί δεν είναι ωραίο. Όχι, εγώ δεν πήρα. Δεν είναι ωραίο να μην υπάρχει μέσα σε μια ομάδα. Ναι. Το δικαίωμα ενός ανθρώπου να έχει την ελευθερία απόψεων, λόγου, τοποθετήσεων, σκέψεων και τα λοιπά. Ένα λεπτό τώρα, γιατί το μου το είπες και δεν ήταν που ήθελα να σου, να σου πω. Εσύ στη δουλειά σου, στη δουλειά σου. Κάνει ένα λάθος, είσαι υπάλληλος στη δουλειά, έτσι, δεν είναι δικιά σου η δουλειά. Κάνει ένα λάθος, κάνει ένα λάθος η εργοδοσία. Ναι. Και εσύ πρέπει να πας στο δικαστήριο οπουδήποτε, τι θα πεις εσύ. Θα πεις κατά της εργοδοσίας της δικιάς σου ή θα την καλύψεις. Στην προκειμένη περίπτωση, ποια είναι η εργοδοσία. Η ΠΑΕ Άρης, ποια είναι. Γιατί τι λάθος έκανε η ΠΑΕ Άρης. Ρε παιδί μου, σου λέω, γίνεται ένα λάθος. Δεν τον κάλυψε τον αγόρι μου. Το λάθος που πρέπει να πεις είναι ότι είναι διαιτητικό κατά την άποψή σου. Μα το είπε. Κατά την άποψη του Μανώλη Σιώπη, η αρχική του δήλωση. Α, στην αρχική. Μετά το μάτς ακριβώς είναι ότι έκανε απέναντι. Σαρδάμ, παρακαλώ. Σαρδάμ, λεκτικό. Φτάνει, το ακούσαμε 30 φορές. Φτάνει. Τα ακούσει και ο Μανώλη. Κοίταξε, υπάρχουν ακροατές που δεν τα ακούσαν. Α, τι υπάρχουν. Μέχρι και Σιβηρία το έχουν ακούσει. Α, σε μαζά. Μπορεί να μην καταλαβαίνουν. Τι να καταλαβαίνουν. Θα βάλουμε υπότιτλου. Θα βάλουμε υπότιτλου. Όχι, Χρήστο Μινό. Μα έχει πρέξει. Την άλλη μέρα λοιπόν βγαίνει και λέει: δεν είπα ποτέ εγώ λέει ότι έκανα. Ναι, δεν μου απάντησε. Δηλαδή λέει ψέματα και για τον ίδιο τον εαυτό. Φαντάζομαι ο άνθρωπος. Ναι. Εγώ δεν ξέρω ούτε μπορώ να τοποθετηθώ για το τι μεσολάβησε
όλη τη νύχτα. Τίποτα το επόμενο πρωινό. Μια χαρά. Μετά τις δηλώσεις Σιώπη. Κατάλαβε το λάθος του και την άλλη μέρα το λάθος του δεν υπάρχει. Εγώ πήρα και τις δύο περιπτώσεις, τις εξήγησα. Την αλήθεια. Έχει και στις δύο βέβαια λάθος ο Σιώπης, τα είπα. Ναι, είναι ναι, λάθος του και στις δύο περιπτώσεις. Ναι. Δύο περιπτώσεις υπάρχουν. Εκεί είτε έλεγε αλήθεια είτε ψέματα, πήρα και τις δύο περιπτώσεις. Και στις δύο έχει λάθος. Mm. Οπότε μην το λες εμένα, σε κανέναν άλλο πες. Πάντως τώρα με την υπόθεση του Σιώπη, ναι, σε σένα το λέω γιατί εσύ εκτροχιάστηκες εκείνη τη μέρα. Δευτέρα ήταν, βγήκες έξω, οριόσουν να χτυπούσες. Φυσικά. Και τώρα θα χτυπηθώ. Γυψουσανίδες, πήρες τους βαθύλακους, πήρες τον ένα τον άλλον. Τον κύριο Τσαντίνη. Ναι, μπράβο, τον βαθύλακο, αυτό. Ναι, και τέλος πάντων. Μα ξαναλέω. Ναι. Ξαναλέω γιατί δεν κατάλαβες. Λέω. Εγώ καμιά χαρά κατάλαβα. Όχι, δεν κατάλαβες τίποτα. Εσύ είπας πάλι με. Όχι. Με τρόπο Γκέμπελς. Υποχθώνει. Μα σου λέω. Μα όταν σου λέω και στις δύο περιπτώσεις έχει λάθος, είτε αλήθεια είτε ψέματα. Άρα τι. Εγώ κρατάω την αρχική δήλωση του ανθρώπου. Έτσι. Ωραία. Που το, και σου είπα. Που τον παραδέχομαι γιατί είναι αρσενικός. Βγήκε όμορφα, ωραία και παραδέχτηκε ότι έκανε πέρα. Ξαναλέω άρα, να το ξαναπαναλάβω αυτό που επαναλαμβάνεις εσύ. Εφόσον παίρνουμε, δεν δέχεσαι τη μία την περίπτωση το ότι έκανε λάθος, πάμε στην άλλη. Ότι λέει την αλήθεια. Και λέω εγώ, εφόσον λέει την αλήθεια. Σιωπή, όταν βρεθεί παίχτης άλλης ομάδος, ευνοημένης μάλιστα, δεν λέω κάποια ομάδα που την έχουν σφάξει, ευνοημένης λέω. Να παραδεχτεί σε μία αμφισβητούμενη φάση ότι έκανε λάθος, τότε δικαιούσε να το πεις και εσύ. Μέχρι τότε θα λες και εσύ ψέματα, αν όντως έκανες πέναλτι. Τι δεν καταλαβαίνεις από αυτό που λέω. Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβες. Το είπες στον αέρα. Φυσικά. Παροτρύνεις τον παίκτη σου να πει ψέματα. Όχι, εσύ πες το δικό σου να λέει την τέτοια. Κάντο σποτάκι αυτό. Ναι, φυσικά. Κάντο σποτάκι σε παρακαλώ. Μα θα το ξαναπώ. Τι δεν καταλαβαίνει. Ξαναπέστο. Προφανώς δεν καταλαβαίνει τι λέω. Προφανώς δεν θα πηγαίνεις ενάντια στο. Θα λες ψέματα, λέει ο Ζάκης. Δεν θα πηγαίνεις ενάντια. Αυτή είναι η τακτική που την ξέρουμε εμείς οι παουξίδες. Ξαναλέω, ναι. Μανώλη Σιώπη. Ξαναλέω. Δεν θα πηγαίνεις ενάντια. Τον Άρη τον έχουν σφάξει χωριά. Σιγά. Χωριά τον έχουν σφάξει. Στο 12-2 πέναλτι έχει πάρει. Άλλη ομάδα δεν υπάρχει. Στο 12-2 πέναλτι αβαβά το έχει. Χωριά! Ναι, τι να σου πω. Ξαναλέω. Ούτε στα σφαγεία τέτοια. Δεν μιλάω για Ολυμπιακό. Παναθηναϊκό. Μα ούτε Ολυμπιακό το έχει κάνει. Ολυμπιακό δεν έχει πάρει δύο πέναλτι στο 12. Δεν μιλάω για αυτού του τέσσερι που μα έχουν χίλιο σφάξει. Μιλάω για ομάδε μικρότερε του Βελληνικού του Άρη. Τον έχουν σφάξει και τον έχουν ρίξει χαστούκια εξωαγωνιστικά. Κατάλαβε. Λέω. Δεν θα πα κατά του συμφέρον τη ομάδα. Αυτό λέω. Mm. Το συμφέρον της ομάδας είναι πάντα πρώτα. Ναι, όπως είπε και προλίγο, θα λες ψέματα. Όταν βγει. Όπως είπε και προλίγο, ο Ζάγος, θα λες ψέματα. Όταν βγει δικό σου παίκτη Στρέγια του ΠΑΟΚ σε αμφισβητούμενη φάση. Φάση 50-50. Άσα τσαρούχια. Και πει ναι, έκανα λάθος. Mm. Τότε δικαιούται και ο κάθε Σιώπης να πει και αυτό το ίδιο. Λοιπόν. Αφού δεν βρέθηκε κανένας δικός σου παίκτης, εσύ θέλεις από τον παίκτη του Άρη να είναι μάγκας. Να γίνει κανένας μάγκας δικός σου παίκτης πρώτα και μετά θα γίνει και δικός μου. Μέχρι τότε ισχύει η δήλωσή του η δεύτερη. Δεν έκανα κανένα πέναλτι. Είτε σας αρέσει, είτε δεν σας αρέσει. Αυτή είναι η αλήθεια. Για να καταλάβει λίγο και τη διαφορετικότητα στην ουσία. Ποια είναι η διαφορετικότητα. Διακατέχει. Πότε η δικό σας παίκτης είπε. Έναν φίλο του ΠΑΟ και ένα φίλο του. Μα πότε η δικό σας παίκτης είπε. Πες μας. Ναι, μα δεν απαντάς. Ναι, αλλά δεν με αφήνεις να μιλήσω. Α, δεν παμίλα. Είπες τα δικά σου. Άσε να απαντήσω. Ναι. Να ακούσει και ο κόσμος. Mm-hmm. Σε διακόψα εγώ. Όχι, καλά, μίλωσε και εσύ. Λοιπόν, για να καταλάβει ο κόσμος λίγο τη διαφορετικότητα νοοτροπίας που διακατέχει τον ΠΑΟ με τον Αριανό, θα απαντήσω ακριβώς τα λεγόμενα σου. Ναι. Ρωτάς πότε. Δεν θα απαντήσει γιατί δεν έγινε ποτέ αυτό που λέω. Μα δεν μπορείς να απαντήσεις. Θα μου πεις αν μπορώ ή όχι εγώ. Όχι, μα δεν βρέθηκε παίκτη. Εγώ δεν είμαι Σιώπης να μου πεις αν θα πω ψέματα. Μα δεν κατάλαβα. Εγώ μετά σου τρέχεις και θα απαντήσω. Άκου λοιπόν τώρα. Μα δεν υπάρχει προσπάθεια. Προσπαθείς να ξεχάσω αυτό που δεν θα το ξεχάσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, για απάντηση. Κατάλαβες. Για πες. Λοιπόν, από τη μία περίπτωση, από τη μία πλευρά υπάρχει το πέναλτι, το ολοκάθαρο του Βιερίνια. Ναι. Που αμέσως μετά το μάτς βγαίνει. Ολοφάνερο είναι ρετάσο. Μα δεν είναι ολοφάνερο, δεν είναι ίδιες περιπτώσεις. Μα δεν είναι ίδιες περιπτώσεις. Αλλού θα το καταλήξω. Άντε, περίμενε. Άντε, βιάζεσαι. Σαν τη χείρα στο κρεβάτι κάνεις. Ναι, άντε, για προχωρά. Στη μία περίπτωση υπάρχει το πέναλτι του Βιερίνια. Βγαίνει ο Πέλκας. Ναι. Μετά το μάτς κάνει δηλώσεις και λέει είναι καθαρό πέναλτι υπέρ της Λαμίας. Βγαίνει ο προπονητής συνέντευξη τύπου, ο Λουτσέσκου, και λέει είναι καθαρό πέναλτι υπέρ της Λαμίας. Ότι είναι αυτό, ρε, δεν βγήκε ακόμη. Στην αντιπέρα οχθή. Ναι. Πέρα από την αμφισβητούμενη φάση στο 93 υπέρ του Παναθηναϊκού, υπάρχει ένα πέναλτι στο 12 που ακόμα και ο Αριανός διαιτητής να ήταν και οι επόπτες δεν το δίνουνε.
Ναι, δεν είναι πέναλτι. Δεν είδα κανέναν Αργιανό εγώ να βγει ποδοσφαιριστή ή έκανε... προπονητή και να πει δεν υπάρχει πέναλτι. Μα δεν έκανε πέναλτι. Ολοκληρώνοντας λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση έχουμε μια τρανταχτή απόδειξη για τη διαφορετικότητα νοοτροπίας που διακατέχει και τον ποδοσφαιριστή και τον προπονητή του ΠΑΟΚ και στην αντιπέρα. Ωραία. Δεν μίλησε κανείς, το πνίξανε, το κάνανε βαβά, το βάλανε κάτω από το χαλάκι. Ωραία. Περάσαμε, βάλαμε τον γκολ με το πέναντι αβαβά, πήραμε το χ και γεια σας. Ωραία. Γιατί αν δεν έβαζες το γκολ με το δεύτερο πέναντι αβαβά, ναι, θα έχανες κιόλα. Δεν θα χανά, γιατί δεν υπάρχει κανένα πέναλτι. Και ήσουν καλύτερος. Δεν έχεις. Ας ήσουν καλύτερος. Δεν έχει. Εγώ σου λέω, όποιος είναι καλύτερος, πέναντι γκολ αβαβά, όποιος είναι καλύτερος, το πνίγεται, δεν το δηλώνει κανείς και έχετε να φωνάζετε και να τσιρίζετε. Γιατί υποσιώπεις, συγγνώμη, γιατί υποσιώπεις ότι έκανα πέναλτι. Αυτοί είστε. Τελείωσες. Σας μάθαμε, φτάνει. Τελείωσες. Σας μάθαμε, φτάνει. Πρώτον. Μιλάω εγώ, εσύ ρούφε τα αυγό σου, Μπράβο, ρούφε τα αυγό. Λοιπόν, και λέω εγώ να πάρουμε και τον φίλο. Ναι. Όποιος είναι καλύτερος στο ποδόσφαιρο δεν κερδίζει, γι' αυτό είναι και ο βασιλιάς στο σπορ. Τι θα πει, είμαι καλύτερος, πρέπει να κερδίσει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και δεύτερον, δεν είναι ίδιες περιπτώσεις. Και ότι είναι αυτό, ρε, ακόμη δεν το είπε. Ότι είναι αυτό, ρε, ακόμη πέναλτι δεν είπε ότι είναι. Άμα ήταν μάγκας να σταματούσε. Καλά, εσύ τι ήθελες να το πει και ο Κυριάκος Κυριάκου, μήπως. Όχι, φίλε, ότι είναι αυτό που το έκανε. Φίλε, πήρα συνέντευξη τον Πέλκα. Άλλο, Πέλκας τι. Και λέει ο Πέλκας είναι πέναλτι. Λέει ο... Δεν χρειάζεται να το πει ο Βιερίνια. Εφόσον το είπε ο προπονητής, γεια σας. Απαντάει στον κόκκινο. Βγήκε κανένας Παντελίδης, γιατί ο Μπαρμπασάβας, αυτός που έρχεται για προπονητή, ο Μπαρμπασάβας ο Παντελίδης, αυτός που κόντεψε να ρίξει μια ομάδα μοντέλο του Αστέρα Τρίπολης. Αυτός εδώ ο θείος, άκουσε λίγο. Καλά, ναι. Στην πρώτη αγωνιστική, ναι, το στοματάκι του πήγαινε ροδάνι για το πέναλτι του Πρίγιοβιτς. Ναι. Τώρα το πρίξε το. Ξέχασε τη σημερινή πέναλτι ο Μπαρμπασάβας. Ο Μπαρμπασάβας, κατάλαβες. Αλλά αυτό να το κάνετε ή εκ Γκέμπελς. Μπράβο. Το Σιόπι δεν προλάβατε. Το Σιόπι, έλα φίλε, καλησπέρα. Πάμε στον πρώτο. 23-10-287 και 38. Για, δεν είπες τίποτα όμως για τον Ατρόμητο. Έλα, ακούς, εδώ θα τα ακούς όλα, Ζάχου. Μα, δεν έχω πόσα πράγματα. Όμορφα και ωραία. Δεν καταλαβαίνεις πόσα πράγματα. Όμορφα, ωραία, τεκμηριωμένα, με αποδείξεις, με ηχητικά, με τα πάντα. Δεν απάντησες. Απάντησα, ακόμη ο κόσμος φάση, θα κρίνει αν απάντησε. Φάση αμφισβητούμενη να πει παίκτη σου ότι ναι, ήταν λάθος, δεν υπάρχει. Καλά, πλάκα. Αμφισβητούμενη, όχι ολοκάθαρη. Αυτή του Πέλκα είναι ολοκάθαρη. Του Πέλκα, συγγνώμη, του Βιερίνια είναι ολοκάθαρη. Αμφισβητούμενη. Μα δεν είναι. Ο Σιόπης το είπε, ο παίκτης σου το είπε. Άντε, δεν είναι αμφισβητούμενη φάση. Άντε, δεν εγώ λέω δεν είναι καν πέναλτι. Εσύ το λες. Ο Σιόπης, ο παίκτης σου, το είπε. Εντάξει, πάμε πάλι, δεν θα κάνουμε Δευτέρα, Τρίτα. Ο παίκτης σου το είπε. Δύο μέρες θα είπαμε. Τώρα βρω το ηχητικό εγώ. Αφού δεν το βάζει ο Κολύμπης, το βάλω εγώ. Γιαννάκι και ο Κολύμπης. Μπράβο, ρε Χρήστο. Τώρα θα σε πω εγώ. Έλα, φίλε, πάμε. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Έλα, φίλε. Τι κάνετε, καλά είστε? Γιατί είσαι τόσο έρημο εσύ και μας καλά στην εκπομπή? Τώρα. Παίρνω δυνάμεις. Ζάχο, να σε ρωτήσω λιγάκι. Το γκολ του Ολυμπιακού με το ανατολικό είναι offside. Το δεύτερο πρέπει να είναι μισό σώμα μπροστά ο παίκτης. Και ο διπλανός σου τι λέει για το γκολ που έβαλε ο Βέρμπου στον Εργοτέλη? Ναι, είναι offside. Α, το έχεις πει offside? Ναι, το έχω πει offside, βέβαια. Πραγματικά δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι το σχολιάσαμε αυτό. Είναι offside, καθαρό. Δεν το θυμάμαι, ναι. Μπορεί να το. Ναι, δεν είμαι σίγουρος. Οπότε ναι. Όταν λέτε κύριε Τρέγκα. Ο Θόδωρος από την Αθήνα είστε. Ο Θόδωρος από την Αθήνα. Όχι, Θόδωρος. Όχι. Αντώνης Ταρίφας. Αντώνης, έλα, Αντώνη, πάμε. Όταν λέτε αμφισβητούμενες φάσεις, κύριε Τρέγκα, το πρώτο πέναλτι που παίρνει τον Αθήνα Τρίπολης είναι πέναλτι. Του Πρίγιοβιτς. Ναι. Φυσικά. 1000%. Βάρο, ναι. 1000%. Τι περίμενα να ακούς κάτι άλλο? 1000%. Η άποψή του είναι, Θόδωρο, δεν θα το 1000%, ρε φίλε. Βγαίνει ο άλλος με φόρα, μαζεύει τα χέρια μεν για να μην το χτυπήσει, αλλά τον παίρνει μαζί. Δεν θα αλλάξει. Τσιμπάει την μπάλα, πάει να τριπλάει να βάλει τον γκολ και τον παίρνει μαζί του. Δεν είναι. Η άποψή του. Όπως είναι λοιπόν και το πέναλτι αυτό που λες για το Σιόπι. Όχι. Και να το λες πέναλτι. Στο Σιόπι υπάρχει επαφή. Εντάξει. Αφού το είπε ο ίδιος ο παίκτης, ρε παιδιά. Ο ίδιος ο παίκτης το είπε, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε τώρα? Εντάξει, μπορούμε να πούμε. Δεν θα αλλάξει. Μπορεί να πει, ρε φίλε. Ο ίδιος ο παίκτης το είπε, ρε φίλε. Δεν θα αλλάξει τώρα. Δηλαδή με συγχωρείτε πάρα πολύ, ρε παιδιά. Είστε σοβαροί. Βγαίνει ο Σιόπις, ο παίκτης του Άρη και λέει έκανα πέναλτι. Και εσείς θέλετε να το καλύψετε. Δεν γίνεται αυτό, ρε φίλε. Πρόσεξε. Εννοεί ότι έγινε σε μια φάση ειδικά, το έγινε πέναλτι. Δεν εννοεί ότι έκανε πέναλτι. Έκανα το πέναλτι, περιφίλε. Έκανα το πέναλτι, περιφίλε. Θοδωρέ, άκουσε με. Θα το πεις εσύ τι εννοεί. Αντώνης, ναι, Θόδωρο, είπε αυτός. Με έκανε. Τι προπαγάνδα είναι αυτή, ρε φίλε? Άκουσε με. Έκανε βλακεία ο Σιόπης. Εγώ πιστεύω ότι έκανε λάθος. Άλλο ήθελε να πει κι άλλο, αλλά και εσύ δεν μπορείς να το αλλάξεις. Είπε βλακεία. Ότι σε δικιά μου φάση γίνεται πέναλτι. Τι ήθελε να πει, τι είπε, πες μας. Πρόσεξε.
Εγώ... Έχει 250 σφιγμούς και ρετρέ εκείνη την ώρα. Α, ναι. 250. Εντάξει, ρε φίλε, εντάξει. Πες το, το σωστό... άλλη φορά πάνε, πες το σύνταπι. Το σωστό, γιατί και αυτός ξέρει ότι. Αλλά και ο Ζάκος τον είπε εδώ πέρα, λες ψέματα τον είπε. Άκουσε, άκουσε. Το είπε, έχω το ηχητικό. Το σωστό είναι, είναι αυτό που λέει αυτός. Δηλαδή ότι αν πάρεις καθαρά τη δήλωσή του, έκανε λάθος δήλωση. Εγώ πιστεύω ότι έκανε λάθος δήλωση. Αλλά άλλο ναι. Θέλει να πει, άλλο και εγώ αυτό πιστεύω. Και εγώ αυτό πιστεύω, αλλά. Και γιατί δεν δικαιολογείται να το λέει αυτό που λέει. Γιατί την ώρα, την ώρα που, γίνεται, που, γίνεται, που γίνεται η φάση στο τάκλιν, σηκώνω τα χέρια και δεν έχω ακριβώς. Γιατί μετά το λέω τι έκανα. Ακριβώς. Ακριβώς. Διαμαρτύρεται για το πέναλτι. Άμα είχε κάνει, αν είχε κάνει πέναλτι, θα έβαζε. Θα έσκυβε το κεφάλι και σηκώνω τα φύλλα. Με τα κίτρινα γυαλιά σα. Και είναι. Είναι άκου λίγο, άκου λίγο. Άκου λίγο, ρε. Άκου λίγο, ρε. Εντάξει, άστα. Άκου λίγο, ρε. Το άκουσες? Άκου ξανά, ξανά, ξανά. Άκου, χαμέλωσε τον κύριο, χαμέλωσε τον ακούει, να μάθει να ακούει. Εντάξει. Μπράβο Χρήστο, μην το βάζεις. Μπράβο. Α, μπράβο. Σήκωσε, φίλε. Εντάξει. Εσείς τώρα δεν παραδέχεστε ότι αυτό το είπε ο Σιωπής. Το λέτε, το έκανε λάθος και αλλιώς το εννοούσε. Είστε για γέλια. Αντώνη. Είστε για γέλια, πραγματικά. Άσο, φίλε. Είστε για γέλια. Ζάχο, αυτός δεν έχει δει ότι κάνει το χέρι του. Ο Σιώπης, ότι δεν έκανε πέναλτι. Ακριβώς δευτερόλεπτα μετά. Και μετά πώς γίνεται η δήλωση. Όταν κάνεις πέναλτι, καταρχήν σκύβεις το κεφάλι και λες το έκανα και φεύγεις. Ο άνθρωπος διαμαρτύρεται για το πέναλτι. Άμα ήταν πέναλτι, δεν θα διαμαρτυρόταν. Οπότε άσο, μην το ψάχνεις τώρα. Δεν θα... Έκανε βλακία δήλωση. Αυτό είναι δεδομένο. Σε αυτό έχει δίκιο ο Τάσος. Τι θα κάνουμε δηλαδή. Δεν έκανε καθόλου βλακία δήλωση. Βλακία, έκανε λάθος. Πλεκτικό σαρδάμ. Αυτά θα τα λέτε στα κίτρινα ραδιόφωνο και στα κίτρινα σάιτ. Εσύ πες και εσύ στα δικά σας πράγματα. Υπάρχει η δήλωση η αρχική ναι. Που λέει ο ποδοσφαιριστής του Άρη ότι έκανε πέναλτι. Και οι γκεμπελιστές πάτε να το γυρίσετε. Δεν γίνεται ρε φίλε. Φτάνει αυτή η προπαγάνδα. Ρεζίλη δηλαδή γίνεστε, φτάνει. Ρεζίλη δηλαδή. Τα τέτοια τα μικρόφωνα έριξες. Εντάξει δηλαδή. Μας τρελάνετε εσείς. Έχετε διδάξει τι σημαίνει γκέμπλες. Άσε ρε φίλε τώρα, άσε ρε φιλαράκι. Πες μου ένα παράδειγμα. Χιλιάδες. Ένα πες μου, δεν θέλω χιλιάδες, εγώ ένα πες μου. Ένα, να πω ένα, να πω ένα. Την τέτοια, την Καμάρα που είχε 15.000 κόσμο. Είχε, πόσο είχε, 2.000 είχε, είχε 15.000 κόσμο φωτογραφία. Πότε ρε φίλε. Που έλεγε η Καμάρα πριν από μερικά χρόνια. Με το πόσα χρόνια ρε φίλε. Επειδή ήμουν το... 10 χρόνια. Άκου λίγο, άκου λίγο. Επειδή ήμουν το... είναι το 2007. Ναι, το 2007, ναι, ναι. 12 Δεκεμβρίου του 2007 ναι. Έχει γίνει το συλλαλητήριο. Έχει γίνει το συλλαλητήριο μεσημέρι προς απόγευμα. Σωστό. Εντάξει, και είχε 17.000, 17.000 κόσμο. Θες, δεν θες. Και 30. Άκουσα, άκουσα. Η Καμάρα δεν είχε 3.000. 17. Άκου, εγώ να πω. Πει σε μένα που ήμουν εκεί. Άκου, άκου. 17 να εκεί. Εσένα οι πληροφορίε ήρθαν. Εσένα οι πληροφορίε σου έρχονται από τα. Από τα έξα ορίδια έρχονται, αδερφέ. Αντώνη. Αντώνη, άσε τον πρόλογο. Άκουσε όμω ένα τέτοιο που θυμάμαι. Θα τα λε εκεί έξω στην Παναστασίου. 17. Που τρώτε κανένα σουβλάκι να πει. Ωραία, άκουσε. Εγώ λέω είχε 17, μπορεί να έχει και 20. Εκείνη τη μέρα πάντω τη λέξη Ολυμπιακό δεν την ακούσαμε. Την λέξη Ολυμπιακός από τα μικρόφωνα δεν την ακούσαμε εκείνη την μέρα. Δεν την ακούσατε. Επειδή είπαμε δεκάδες θύματα κατά, όχι εσείς, κατά του Γαύρου. Όχι ο κόσμος ρε. Τον κόσμο σου λέω εγώ ρε. Από αυτούς που ήταν στα μικρόφωνα. Τη λέξη Ολυμπιακός δεν ακούστηκε. Ο κόσμος, αυτοί που ήταν ο κόσμος φυσικά θα φωνάζει. Δηλαδή τι θες να πει ο Σαββίδης για τον Ολυμπιακό. Όχι ο Σαββίδης ρε. Ο Ζαγοράκης και λέω Σαββίδης. Τι να μην πει. Τι θες να πει για τον Ολυμπιακό. Για ποιο γινόταν το συλλαλητήριο. Κατά του Ολυμπιακού δεν ήταν. Ήτανε. Για ποιο ήταν. Καλά πλάκα κάνεις. Γιατί ήταν, δεν το θυμάμαι. Για πες. Για πες. Για όλα γινόταν. Για τη διαιτησία, για τα χρέη. Ναι, για τη διαιτησία, για ποιον κατηγορούμε τη διαιτησία. Για τον Ολυμπιακό. Για τα χρέη που δεν γινόταν συναντήσει. Ήταν μια σφαγή είχε γίνει. Ήταν σαν να πάω Ολυμπιακό. Και έγινε συλλαλητήριο μετά. Τέλος πάντων. Δεν ήταν μόνο για τον Ολυμπιακό. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Καλό βράδυ, κύριε. Γεια σου. Εντάξει, τον ανεβάσαμε λίγο πίεση τον Τάσο. Ξέχασε και την Γρηγορία δίπλα, να πω την αλήθεια. Την ξέχασε. Ποια Γρηγορία. Ωραίο. Τι έχεις να πεις για όλα αυτά εσύ. Γρηγορία δεν θέλει, λέει, για την μπέλα πες. Ναι, δεν θέλει γιατί αντιλαμβάνεται. Ποια είναι η πραγματικότητα. Γρηγορία, τι κάνεις. Να μην έρχεσαι σε κόντρα με αυτό που πιστεύεις με την αλήθεια που ακούς. Μπράβο, να μάθεις να διακρίνεις τον οπαδισμό σου από την πραγματικότητα. Εγώ έτσι λέω. Μην πάει να σε ρίξει. Είναι... Δεν πάω να σε ρίξω. Δεν πάει να με ρίξει. Λαοπλάνος. Ούτε καν. Όχι. Δεν θέλω να τη φέρω σε δυσκολίες στην Γρηγορία. Άστινα. Παρασκευή βράδυ είναι. Θέλει να βγει και μετά, ε. Ναι. Κατάλαβες. Και εμείς θα βγούμε.
Ναι, θα βγείτε. Τέλος πάντων, να ξέρεις ότι το μάτς είναι πολύ δύσκολο. Φυσικά είναι δύσκολο. Έτσι. Είναι δύσκολο. Όχι, δύσκολο από τα δυσκολότερα είναι. Ναι, αν μπράβο. Αλλά είναι τώρα πέραν το. Για να γυρίσουμε λίγο τα. Είναι και σε κάποια, ας πούμε, κάμψη ο Ατρόμητος, έτσι, τις δύο τελευταίες αγωνιστικές. Δεν δείχνει και το πρόσωπο που έδειχνε. Έφερε χει με τον Απόλλον Σμύρνης στον ουραγό. Δεν είναι μόνο το χει. Εγώ επειδή έβλεπα το πρώτο ημίχρονο, ο Απόλλων ήταν καλύτερο στο πρώτο ημίχρονο. Δεν είχε καλή απόδοση. Ναι. Εντάξει. Και δεν είναι και μια ομάδα με πάρα πολλές εναλλακτικές λύσεις. Τώρα βέβαια από ό,τι ήθελα να πω τώρα, γιατί βλέπω σε όλα μπα ο Άρης, έχει προβλήματα ο Άρης. Τώρα λέμε για εναλλακτικές λύσεις και έχει αρκετά προβλήματα και ο Άρης. Mm-hmm. Και με τον Ντιγκινί. Και με τον Ασλίδη. Καλά, προβλήματα είπα, νεαρά. Προβλήματα είπα, εντάξει. Είπαμε για ανθρώπους που μπορούμε, ποδοσφαιριστές, εντάξει. Ο Ναζλίδης είναι μια εναλλακτική λύση που είναι πιο κάτω. Είναι καψιμιτζής, είναι. Ναι, εντάξει, καλά, εντάξει. Εντάξει. Εγώ, για ένα, εγώ πραγματικά στεναχωρίζομαι για ένα παλικάρι, για τον Διαμαντόπουλο. Ναι. Ο οποίος πιστεύω ότι αδικείται. Μην το, εγώ, και το... εγώ πιστεύω ότι πρέπει να πάρει περισσότερες ευκαιρίες ο Διαμαντόπουλος. Αδικείται 100% αυτό το παλικάρι, γιατί τον παρακολουθώ την πορεία του αγωνιστικά στη δεύτερη εθνική, όπου και αν πήγε, από Ολυμπιακό, Βόλο κτλ. Που έπαιξε. Είναι φανταστικός ποδοσφαιριστής. Εντάξει, καλά. Φανταστικός όχι, αλλά τουλάχιστον κάποιες ευκαιρίες αξίζει από τη στιγμή που παίρνουν άλλοι κι άλλοι. Εγώ σου λέω. Έχει αποδείξει ότι κάποιες ευκαιρίες πρέπει να πάρει το παιδί. Ναι. Αυτό είναι δεδομένο. Από Γιουνέδες και τα λοιπά και ξέρω εγώ, άμα έπαιζε τις φορές που έπαιξε ο Γιουνές, αυτό θα είχε 7 γκολ στην ξεφτύλα. Το Γιουνές δεν είναι καλό. Άσε που το πέναλτι με τον Πάκ θα το έβαζε. Ναι, τώρα που μας πατά στον γκάλο, εντάξει. Είναι και πολύ καλός εκτελεστής. Ναι, ναι. Έχασε και αυτός πέναλτι. Μη στεναχωριέσαι. Πότε? Πέρσι. Όλοι έχουν τις άσχημες στιγμές τους. Τι θα έλεγα, όχι, ο Γιουνές είναι τώρα, εντάξει, δεν ξέρω αν το λες για να πικάρεις τέτοιο. Ο Γιουνές είναι πολύ καλύτερος από τον Διαμαντόπουλο, αλλά σίγουρα από τον Ασλή δεν είναι χειρότερος ο Διαμαντόπουλος. Και όπως παίρνει ευκαιρίες ο Ασλίδης, πρέπει να πάρει και αυτός. Δεν θυμάμαι, πρέπει να έχει παίξει ένα μάτς αλλαγή. Όχι για τον Ασλίδη, για τον Διαμαντόπουλο λέω. Ναι, σωστά. Μπήκε στο τέλος με τον ΠΑΟΚ, ναι. Έτσι. Πρέπει να πάρει και άλλες ευκαιρίες. Από τη στιγμή που υπάρχουν τώρα και προβλήματα και με τον Τιγκινί και με τον Μαρτίνεθ, νομίζω ότι αν τελικά δεν είναι στην 18άδα, νομίζω το θεωρώ δεδομένο ότι θα είναι ο Διαμαντόπουλος. Το θεωρώ δεδομένο. Τώρα, αν θα παίξει, δεν θα παίξει. Υπάρχει πρόβλημα πάντως. Αν και οι δύο αυτοί συγκεκριμένοι λείπουν, θα λείψουν, υπάρχει πρόβλημα. Για ποιος θα παίζει πίσω από τον Γιουνές. Γιατί θα γίνει μισό. Θα πάρει ο Θόδωρος από την Αθήνα με το χαρτάκι, θα το στείλει και θα παίξουν άλλοι. Ποιος θα παίξει. Δεν ξέρω τόσο καιρό ποιος έπαιζε και δεν έπρεπε να παίζει. Κάποιος Κολάσο δεν έπαιζε. Με όχι, χαρτάκι. Ρε φίλε, ποιος Κολάσο. Κάποιος Κολάσο έπαιζε. Βλέπω με χαρτάκι, ξέρω. Τα τουάρ τα ξέρεις καλά. Για χαρτάκια στον ΠΑΟΚ δεν είσαι. Δεν σε έχω ακούσει. Χαρτάκια τα δίνει φανερά ο ΠΑΟΚ μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Όχι, δεν μιλάω για τώρα, διαχρονικά λέω. Ποτέ δεν είχε χαρτάκι ο ΠΑΟΚ. Χαρτάκια δεν έχει ο ΠΑΟΚ. Με τάμπλετ του θα στέλνουν, δεν έχει χαρτάκια. Είχαν δημοσιογράφοι και παραγωγή ραδιοφωνική του ΠΑΟΚ χαρτάκια παίρνανε από κάποιου. Ο ΠΑΟΚ ο ίδιος μέσα στον αγωνιστικό χώρο δεν είχε χαρτάκια. Τι βόμβα ήταν αυτή η κυρία Φρέγκα. Τι βόμβα, δεν ξέρουμε. Ναι. Δεν ξέρουμε το ποιόν του καθενός, δηλαδή με στην πόλη. Δεν τα ξέρω. Εσύ δεν ξέρει ποιο είναι αβανταδόρο στον Άρη. Και τα παίρνει τα χαρτάκια. Εδώ οικογενειακά σα δεν τα ξέρω. Αυτά τα ξέρει εσύ. Ρώτα τον Βαθύλακο, θα πει. Ναι, εντάξει, θα το ρωτήσω. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα αμέσω μετά το 23-10-287 και 3-8. Δικό σα 69-45. 287 και 3-8. Όλα δικά μα είναι τρία. Με καταιγισμό τριπώντων. Η Φενέρ μπαξέ 10 πόντους στον Παναθηναϊκό, 2,5 λεπτά πριν λήξει το. Κάτω βλέπεις εσύ, με την τηλεόραση. Τι να το πάρουμε, εντάξει, σιγά. Αθλητική, τι, άμα ήταν ο Μπουγάτσης εδώ, ξέρεις τι έλεγε. Μα Γρηγορία, πότε πήγε στο. Στο My Style Rocks. Καλό, ναι, όντως. Δεν μου μοιάζει, εντάξει. Σε μοιάζει. Σε κάποια σημεία. Λοιπόν, Γιουβέντους, τρέγια. Για Γιουβέντους είμαστε εδώ, δεν είμαστε για το My Style Rocks. Ναι, και εγώ, να εσύ. Γιουβέντους Ίντερ 1-0 στο 70. Ποιο λεπτό, είναι 75 λεπτό. Και τι θες να κάνει τώρα. Ένα μάτσο έχει έτσι καλό. Γιουβέντους Ίντερ 1-0. Ο Μάζουκιτς σε 66. Δηλαδή έχει προβλήματα σε αγωνιστικά. Λοιπόν, έχω προβλήματα. Είπαμε ότι η κοινή είναι αμφίβολη συμμετοχή του. Το ίδιο και του Μαρτίνες. Και οι δύο είναι σε θέση η οποία έχει. Δηλαδή, αν λείψουν και οι δύο, είναι πρόβλημα. Και θα παίξουν δηλαδή εκεί, ποιο θα παίξει. Ποιο θα παίξει εκεί. Ο μόνος που μπορεί να παίξει εκεί μετά είναι ο Μπρουνό Γκάμα. Που βέβαια όποτε έπαιξε εκεί εξαφανίστηκε. Ψηλό. Για να μην πω χοντρό.
Τι έγινε, ρε παιδιά. Ο μόνος που αξίζει. Τι έγινε, ρε παιδιά, το βλέπω πολύ περίεργο. Σόδομα και Γόμορα. Μπουγάτσα, τρέξε. Σόδομα και Γόμορα στο στούντιο. Αυτά, εντάξει. Είναι ένα παιχνίδι, βέβαια. Εγώ το είπα στοιχηματικά, εσύ δεν ξέρω τώρα. Πλάκα έκανες. Το 4 φράγκα που δίνεις στον Άρη είναι υπερβολικά πολύ. Θα το τιμήσω. Και ας χάσουμε, που λέει ο λόγος. Είναι πολύ, γιατί 4 φράγκα, τι είναι. Έκπληξη να κερδίσει ο Άρης τον Ατρόμητο. Σιγά τη Μπαρτσελώνα. Ο τρίτος είναι ο Ατρόμητος. Και πέμπτο είναι ο Σινουάρ. Τέταρτος είναι ο Άρης. Με τον πέμπτο. Με τον πέμπτο, ναι, ένα μας πέρασε. Όχι, πέμπτο γιατί μας πέρασε η ΑΕΚ. Άρα είσαι πέμπτο έκτο. Ναι. Είσαι μαζί του Παναθηναϊκού. Ναι. Σωστό. Έτσι είναι. Σωστό. Πάλι αν κερδίσω τέταρτο, μπορεί να είμαι και τρίτο. Εντάξει, τώρα άμα δεις τώρα τα εντός έδρας του Ατρομήτου τα αποτελέσματα, η Μπουκ από εκεί βγάζουν. Ναι, ο Ατρομήτος έχει παίξει και δύο περισσότερα εντός έδρας νομίζω από τον Άρη. Γιατί είχε στα πρώτα. Ναι. Ποια ήταν η 10. Ναι. Ναι. 13η αγωνιστική, όπως σωστά μας λέει ο Χρήστος. Ναι. Από τη 13η αγωνιστική. Θα έχει παίξει 8 εντός. Πώς γίνεται αυτό? Είναι γιατί έχει παίξει δύο φορές δύο διπλά παιχνίδια εντός. Δηλαδή έπαιξε δύο συνεχόμενα εντός δύο φορές. Α, ναι. Θυμάμαι στις 6 αγωνιστικές το λέγαμε τώρα. Ναι. Σε 6 αγωνιστικές και 4 εντός και 2 εκτός. Ωραία. Αυτό θα ισχύσει αντίστροφα στον επόμενο. Στο δεύτερο γύρο. Ναι, ναι. Θέλω να σου πω ότι από τα 13 μάτς θα έχει 8 εντός και 5 εκτός. Λέει κάτι αυτό. Παίζει και. Πες και τα άλλα μάτς. Πάω Κλάρισα. Άστα αυτό το μάτς ας πούμε. Όχι άστο. Λάρισα έρχεται από τι Τεσάρα έτσι, επί του Πανιωνίου. Εντάξει τώρα, ναι, και οι δηλώσεις του Κούγια εμένα. Τι? Που τον έχω για πολύ πονηρό παράγοντα. Ναι. Δεν τρώω τέτοιο παπά ότι ο ΠΑΟΚ παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο. Καλά, αυτά, και είναι ο καλύτερος είναι... ΠΑΟΚ που έχω δει. Κύριε Αλέξη, εγώ δεν ξεχνάω τη ροχάλα που έριξες να πούμε στον Ελκαντουρί. Που έφτισες ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ, Αλέξη Κούγια. Ναι. Εντάξει. Και ο άλλος κάτι θα έκανε, δεν μπορεί. Τίποτα λες δεν έκανε ο άλλος. Δεν με νοιάζει, φίλε, τι έκανε ο άλλος. Ναι. Ο άλλος αν έκανε κάτι θα τιμωρηθεί. Σωστό. Εντάξει. Δεν τιμωρηθεί. Εγώ δεν θυμάμαι ότι ο Αλέξης Κούγιας. Έφαγε κόκκινη εκεί. Ο Αλέξης Κούγιας. Νομίζω ναι. Έφτισε ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ, τον Ελκαντούρη. Και ναι, δεν τρώω τέτοιο παπά. Ο ΠΑΟΚ παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο και είναι η καλύτερη ομάδα και δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ τόσο καλύτερο. Εντάξει. Καλά, εντάξει, τον είναι άνθρωπο που γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι που φυσάει ο άνεμος. Εντάξει, Ολυμπιακός ή το Ολυμπιακός ή το Ολυμπιακός ή το ΠΑΟΚ ή το ΠΑΟΚ. Άσε τώρα τον παπά. Θέλει μεγάλη σοβαρότητα. Θέλει να είναι προσγειωμένη ομάδα. Θέλει να είναι αφοσιωμένη στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Διότι έχουμε και ένα ευρωπαϊκό ματς με την Πάντε Μπορίσοφ την Πέμπτη. Εκεί όπου αν μας δωρήσει η Τσέλσι τη νίκη με τη Βίντι και κερδίσουμε εμείς, περνάμε στους 32. Περνάμε στην επόμενη φάση του Europa League. Με τέσσερις ήττες. Με την ευχή μου, Τρέγια. Με τέσσερις ήττες. Με την ευχή μου, για να δεις ότι είμαι υπέρ του καλού. Ξέρω, ξέρω. Υπέρ του καλού των ομάδων των πόλεων μας. Εύχομαι να πραγματοποιηθεί η ευχή σου για να πάρεις περισσότερες μπύρες και πίτσες να δεις το πάνω στην Ευρώπη. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Θα πηρήσουμε για το μάτς σε λίγο. Καλησπέρα. Γεια σου, Τάσο. Γεια σου και σένα. Γεια σου, Ζάχο. Καλησπέρα. Και η Γρηγορία εδώ. Γεια σου, Γρηγορία. Ο Τάσος είμαι από το Ρέθινο. Καλησπέρα, Τάσο. Έσταξε μέλη, καλησπέρα. Μια ξερέθυμνο γι' αυτό. Παιδί μου εσύ! Παιδάκι μου εσύ! Λοιπόν, Τάσο, τι γίνεται, πήγα στο μάτσο με την Τζέλσι. Ναι. Από εκεί θα ξεκινήσω. Ναι. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία, πολύ ωραία εκδρομή. Εννοείται ότι δεν μας πειράζει που χάσαμε, δεν μας νοιάζει. Εμείς το πρωτάθλημα θέλουμε και αυτό θα πάρουμε και θα το πάρουμε. Εντάξει, εμένα η τεσσάρα με πείραξε από την αλήθεια. Εμένα δεν με πείραξε καθόλου. Κάθε αγώνα ήταν πολύ δύσκολο. 2-0, φίλε. Δεν έπρεπε να βάζει το κατσερίδι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Έφαγε ο άλλος κόκκινο σε 7 λεπτό. Τώρα το ότι έφαγε 4 Τζέλσι δεν πειράζει. Τι να κάνουμε τώρα. Το θέμα είναι ότι θα ξαναταξιδέψουμε με τον ΠΑΟΚ. Ακόμα εγώ γελάω, το διασκεδάζω με 4 σύντες, θα ταξιδέψω πάλι με τον ΠΑΟΚ. Άλλο ένα μάτς είμαι σίγουρος. Δεν είναι σίγουρος γιατί δεν είναι πλέον μόνο στο χέρι σου. Δεν πειράζει, εγώ είμαι σίγουρος. Τι κάνουμε τώρα. Ορίστε, βάζω εσύ, 20 ευρώ, άλλο λέω, 30, 50. Δεν τάσω, άλλο λέω. Δεν κατάλαβα. Εσύ είσαι σίγουρος. Γιατί, να μην μπερδευόμαστε εγώ... αυτό που θέλουμε με αυτό που ισχύει. Δεν είναι πλέον μόνο στο χέρι του ΠΑΟΚ, λέω. Ναι, είναι και στο χέρι της Τσέλσι. Πιστεύω ότι η Τσέλσι θα κερδίσει. Okay. Και εγώ αυτό πιστεύω γιατί είναι αυτό που θέλω. Δεν είναι κανένα χωριάματα, κάποια άλλη ομάδα θα σου έλεγα ναι, παίζει. Ας πούμε τώρα κατά 90% σου λέω ότι θα περάσουμε. Μακάρι. Λοιπόν, μακάρι. Τι θέλω, γιατί πήρα τηλέφωνο. Λοιπόν, τελικά τα Αριανά έχουν πολύ μεγάλο κόμπλεξ με εμάς. Ήταν στο Stamford Bridge, γιατί ήταν στο πέταλο μια φίλη μου, εγώ ήμουν στη Σέντρα. Και ήταν 4 άτομα από πίσω.
ήταν αργιανή και βρίζανε σε όλο, μάτς, σε όλο το μάτς πολύ χειδέα τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή βγάλανε απίστευτη καφρίλα από μέσα τους και λέω ρε φίλε, τόσο πολύ τους πονάμε, τόσο πολύ τους πονάμε. Τόσο πολύ. Και προχθές ήταν, και ξέρεις με τον Ζάχο έχω μιλήσει για αυτό το θέμα. Εγώ δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο. Θα μου πεις δεν είναι όλοι αργιανοί έτσι, μπορεί, δεν, εντάξει, δεν θα τους τσουβαλιάσουμε όλους μαζί. Αλλά ήταν και προχθές εγώ έλειπα, ήταν στο μαγαζί μου δύο παιδιά, πάλι με το... στο μάτς με τη Λαμία πάλι βγάζανε χολή. Να σου πω κάτι. Αν έπαιζε ο Άρης με τη Manchester United, δεν πιστεύεις ότι δεν θα υπήρχαν από την πλευρά του ΠΑΟΚ το αντίθετο που το κάνανε. Τάσο. Κοίτα, μιλάμε ότι πήγανε στο γήπεδο. Έτσι, θα πάω εγώ τώρα να δω. Να πάω μέσα στους οπαδούς της Manchester για να βρίζω τον Άρη. Όχι, ρε φίλε, θα το κάνω. Σκαζομάρα, είναι και από τις δύο πλευρές. Εγώ να πω σε ένα μάτς που ήμουν παρόν, αν θέλεις, αν θες με ακούς, βέβαια. Εγώ είπα κιόλας για να προλάβω, είπα κιόλας ότι δεν σου λέω ότι δεν θα υπάρχουν και σε εμάς και δεν τσουβαλιάζω όλους τους οπαδούς του Άρη με αυτό που είπα. Έτσι. Απλά ήταν τέσσερα συγκεκριμένα άτομα. Δεν πιστεύω ότι όλοι οι οπαδοί του Άρη είναι αυτό το πράγμα. Προς Θεού, ούτε καν. Αυτό. Nice. Λοιπόν, νίκη με τη Λάρισα, να μην τον κουράζουμε. Και όλα σε αυτό έτσι είχα και καιρό να πάρω στην εκπομπή για να σας ακούσω και όλα να πούμε και ένα καλησπέρα γι' αυτό πήρα. Καλά, νίκη με τη Λάρισα. Όλα, από εδώ και πέρα είπα και προχθές έγραψα σε ένα site δικό μας με κάτι φίλους εδώ λοιπόν, ξέρεις, αρέσει, ότι έχουμε πόλεμο με όλη αυτή την προπαγάνδα και όλο αυτό που γίνεται απέναντι μας. Δηλαδή, γιατί είπα κάτι και σε κάποιους φίλους το ανέλησα, τους λέω λοιπόν, αν πάρει ο ΠΑΟΚ ένα πρωτάθλημα, δεν θα πάρει μόνο ένα, θα πάρει και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο ίσως. Και το πρόβλημα τους λέω, ξέρεις ποιο είναι, μου λέει ποιο, ότι οι δημοσιογράφοι στην Αθήνα θα κάνουν αυτό που κάνουν τόσα χρόνια οι δημοσιογράφοι στη Θεσσαλονίκη. Μου λέει ποιο είναι αυτό, ότι οι δικοί μας του λέω πουλάνε μιζέρια. Θα αναγκαστούν να πουλάνε μιζέρια αυτοί στην Αθήνα μετά. Αυτό είναι το πρόβλημά τους. Γι' αυτό γίνανε και όλα αυτά πέρσι, γι' αυτό γίνονται και όλα αυτά. Και δεν το λέω μόνο για τον ΠΑΟΚ, και ο Άρης να ήταν στη θέση του ΠΑΟΚ, αν πήγαινε ο Άρης να κάνει κάτι τέτοιο, τον ίδιο πόλεμο θα είχε. Αυτό. Τάσο, πέρα από αυτό που λες, ότι θα βγάλουν μιζέρια στα πρωτοσέλιδα, στις εκπομπές τους, στην Era Sport, στα site, τα αθηναϊκά, τα περιόδικα κτλ. Εγώ το πάω λίγο πιο βαθιά. Θα το πάω στην ουσία του θέματος, γιατί βλέπεις Ολυμπιακός, κανένα δύο χρόνια ξέρω εγώ που δεν πάει Champions League, τι ομάδες παρουσιάζει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Που κερδίζει τον Απόλλων Σμύρνη στο 95, που κερδίζει με Αβαβά γκολ τον Ατρόμητο στο 93, που έχει πάρει 8 βαθμούς από τα κοράκια της ΚΕΔ και έχουν το θράσος, καραπαπάρες και να βγαίνουν και Θεοδωρίδες να πηγαίνουν στην UEFA με κασέτες. Μα άσε τον Καραπαπά. Δηλαδή οι άνθρωποι, ρε φίλε, τι να πω, έχουν ξεπεράσει τα πάντα. Ο Καραπαπάς και ο Θεοδωρίδης είναι μέσα στην ομάδα τους και κάνουν τη δουλειά τους. Βάλε όλους τους υπόλοιπους που υποτίθεται ότι δεν είναι στην ομάδα του Ολυμπιακού. Δηλαδή είναι δημοσιογράφοι σε αθλητικά μέσα, ράδια και εφημερίδες, οι οποίες λένε ότι δεν ανήκουν σε κάποια ομάδα. Έτσι. Και όμως βλέπεις τι αβάντα γίνεται από όλους αυτούς και τι γαργάρα και τι αβαβά. Γιατί έτσι και εγώ είπα. Και ο Άρης ήταν στη θέση του ΠΑΟΚ, το ίδιο πράγμα θα ήταν. Ναι. Το θέμα είναι, εγώ ζω στον Νότο έτσι, και το βλέπω το πράγμα τελείως διαφορετικά. Βλέπω πώς νιώθουν αν φύγει από εδώ η πίτα. Ναι. Θα πουλάνε μιζέρια στον κόσμο τους. Αυτό που γίνεται πάνω πάρα πολλά χρόνια με τα ράδια και τους δημοσιογράφους. Δεν μας ενδιαφέρει, εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνουν στη Χαβούζα. Γι' αυτό το λέω, όποιος θέλει, ας ακούσει Μέτρο Σπορ. Ας ακούσει Μέτρο Σπορ να ακούσει μιζέρια. Τόσα χρόνια σε αυτό το ράδιο άκουγες μόνο μιζέρια. Να πούμε αλήθειες. Εγώ δεν λέω τέλος πάντων, δεν λέω βλακίες, δεν λέω χαζομάρες. Το ξέρουμε όλοι τι γίνεται πάνω. Και πόσα χρόνια ακούει ράδιο καθένας. Λοιπόν, καλό βράδυ, γι' αυτό μια γροθιά όλοι. Αυτό το πράγμα που πάμε να κάνουμε είναι να σπάσουμε ένα κατεστημένο και ένα απόστημα. Να σε καλά, Τασούλη. Αυτό. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Στο ασπρόμαυρο Ηράκλειο. Άκουσε με λίγο, γιατί προφανώς δεν με άκουγε ο Τάσος. Γιατί καλοπροαίρετο τον ακούω τον φίλο. Πήγα να του πω δύο-τρεις φορές και προφανώς δεν άκουγε. Ότι σε ένα μάτσο τουλάχιστον που ήμουν εγώ, στο Ρώμα Άρης. Ρώμα Άρης. 5-1. Στο 5-1, ναι. Ο Άρης β' εθνική ήταν τότε, αλλά λόγω ότι είχε παίξει τελικό. Μια μούτσα γκολ. Ναι, μια μούτσα γκολ. Εντάξει, όντως, δίκιο έχεις. 5-1. Στην ακριβώς απέναντι εκεί που ήταν ο παδί της Ρώμα, ήταν δύο παδί του ΠΑΟΚ με πανό εκεί στη β' εθνική και τα λοιπά. Εντάξει, δεν συμβαίνουν, φίλε. Συμβαίνουν, γίνονται αυτά. Ναι. Όχι, θέλω να πω, ναι, σε αυτό, μην το... Πέρα του ότι δεν είναι σωστό, εγώ τα γουστάρω αυτά. Εμένα μ' αρέσουν. Μ' αρέσουν δηλαδή, ρε φίλε, να βλέπω τώρα
μέσα στην Τζέλσι να βγαίνουν οι τέσσερις Αργιανοί και να ασχολούνται με μένα. Γουστάρω, ρε φίλε, τι να κάνω. Και το αντίθετο. Τι να κάνω. Ναι, έτσι είναι. Αυτό που είπες, αν τι έπαιζε. Τι να κάνω, δεν σου λέω. Έπαιζε... Ναι, μ' αρέσει. Ο Άρης το ίδιο θα λοιπόν, 23-10, 2-83 και 3 οχταράκια. 69-45, 2-87 και 3 οχτάρια. Πάμε στο φίλο μου. Εφέρει και ένα σχόλιο μήνυμα αποστολή στο 54-526 για του ντροπαλούδε και για όσου μα κρυφακούτε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρετε, καλησπέρα. Ναι. Ο Χρήστος. Ναι. Τον κατάλαβα. Καταρχήν αυτό που λες ότι σε προηγούμενες εκπομπές είχες πει ότι να αλληδωρούν τον Άρη και τέτοια, υποξίδες και τέτοια. Πρόσεξε να δεις. Ναι. Αυτό πρέπει ο παδί του Άρη να απευθυνθούν στις διοικήσεις τους. Γιατί ρε μας λιδωρούν αυτοί. Άρα δεν φταίει ο παδός του ΠΑΟΚ που λιδωρεί. Έτσι δεν είναι. Όχι, λέω και από τις δύο πλευρές γίνεται αυτό το πράγμα. Λέω και ο λέω... Ναι. Ναι, αλλά εσύ έχεις δώσει δικαίωμα που έχεις πέσει τρεις φορές για λιδωρίες. Αυτό λέω εγώ. Τι πράγμα, εγώ έχω δώσει με το. Με τους υποβεβασμούς σου δίνεις δικαίωμα για λιδωρίες. Καλά, δεν είναι μόνο αυτό που μπορείς να κοροϊδέψεις κάποιον με το να υποβιβαστεί. Δεν είναι. Μόνο αυτός είναι ο λόγος. Δεν υπάρχουν άλλοι λόγοι. Δεν ξέρω, αυτό είναι. Αν δεν έπεφτες, ποιος θα δηλαδή, σε λιδωρούσε. Πριν πέσουμε, πριν το 98, δεν λιδωρούσαν οι υποοξίδες στον Άρη, ας πούμε. Με διαφορετικό τρόπο. Εντάξει. Άλλοι τρόποι, αυτό λέω. Πάντα ένας οπαδός λέει τη ρετσινιά, ρε παιδί μου. Ναι. Τώρα η ρετσινιά που ακολουθεί εσένα και την Άκη στη Γάμα Εθνική δεν είναι ρετσινιά. Δεν φεύγει. Εντάξει, τι ρετσινιά, ρε ζήλξε, τι λέει. Και μάτσε, ξεφτιλίκι είναι. Άσο να πει τον άνθρωπο. Ξεφτιλίκι είναι. Εντάξει, για μένα δεν είναι. Τι να κάνουμε. Για μένα είναι ξεφτιλίκι. Εντάξει. Λοιπόν, άλλο θέμα. Έφαγε ο Καραπαπάρας ένα μήνα τώρα, τι έγινε. Ποιο? Ναι, και πρόστιμο. Ένα μήνα. Ναι, τι είναι. Πρόστιμο και ένα μήνα εκτός αγωνιστικών χώρων. Ναι. Άλλοι χάσαν πρωτάθλημα γι' αυτό γιατί μπήκαν στο γήπεδο και άλλοι τρώνε εκτός αγωνιστικών χώρων ένα μήνα. Καραπάπας. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει ο Καραπάπας. Παρακάτω. Ναι. Παρακάτω, άλλο θέμα. Οι Αργιανοί τώρα είναι με την Μπόκα, έτσι. Όχι, εγώ ούτε με την Μπόκα είμαι, ούτε με την Ντόρτμουντ. Καλά, με τον κόσμο της Ντόρτμουντ λίγο ναι, αλλά με την ομάδα όχι. Δεν με λέει τίποτα. Ούτε η όχι, επειδή ήρθε εδώ και κάνατε φιλικά. Εντάξει, όχι, δεν με λέει τίποτα εμένα. Με έχει καταστρέψει και στο στοίχημα η Μπόκα βασικά, οπότε δεν την κουστάρω μία. Α, όχι. Ναι, εγώ το λέω επειδή εγώ είμαι River γι' αυτό. Α, είναι την Κυριακή τι ώρα, είναι το βράδυ, έτσι. 9.30 στο Όπεν, το δείχνει απευθείας. Ναι, εκεί που δεν θα κατέβαινε η River θα κατέβει και θα πει και ένα τραγούδι φυσικά. Θα παίξουν στον Μπερναμπέο. Φαίνεται την απειλήσαν ότι θα κάνουμε απονομή και να μην κατέβει. Όχι μόνο αυτό, την απειλήσαν λογικά χωρίς να ξέρω το λέω ότι. Γιατί αυτό είναι το κύπελο πρωταθλητριών, έτσι. Το λατινοαμερικάνικο κύπελο πρωταθλητριών. Ότι δεν θα πάρεις μέρος, θα σε τιμωρήσουμε λογικά. Κάτι τέτοιο θα τους είπαν. Κοίταξε όμως τώρα, έχει το ηθικό πλεονέκτημα με ποια άποψη η River. Σου λέει, αν χάσω, δεν το έχω παίξει στην έδρα μου. Σε άλλη ήπειρο πήγα. Ναι, εντάξει, άμα χάσουν, αλλά και αυτοί κάνανε επεισόδια όμως. Εντάξει, πώς θα γίνει. Εντάξει, ρε φίλε, έξω γίνανε να πούμε από το γήπεδο, στο λεωφορείο. Τιμώρησε τους με χρηματικό πρόστιμο. Μέσα στο γήπεδο γίνανε επεισόδια. Δεν ξέρω τι ισχύει, να μην λέω. Σε αυτούς εκεί τους Λατινοαμερικάνους είναι και περίεργοι αυτοί. Οπότε θα ήταν πάντως, μια που το λες, λέμε ότι είναι, δεν ξέρω αν συμφωνείς, μια που είσαι και River, είναι ένα μάτς το οποίο θα έλεγε, αν είχα λεφτά και μπορούσα να πάω, θα ήθελα να δω ένα River Boca, έτσι. Όχι, εγώ River ξέρεις τι, δεν έγινα. Εγώ River έγινε από αντίδραση προς το Μαραντόνα. Δεν τον πήγαινα γι' αυτό. Όχι, εγώ άλλο λέω. Αν είχε τα χρήματα, γιατί είναι ακριβά να πας στην Αργεντινή, δεν νομίζω είναι και πολύ εύκολα τα πράγματα. Είπανε 1500 δολάρια που ήταν το ταξίδι, αμέσως έγινε στα 2,5 βέβαια. Για να πας. Εντάξει, έτσι είναι. Είναι ακριβά. Είναι ένα μάτσο το οποίο ο φίλαθλος οποιασδήποτε χώρα θέλει να το δει να είναι στο γήπεδο. Εκεί. Και μάλιστα κάπου άκουσα σήμερα στην Μαδρίτη λίγο. Είχαν και συμπλοκές τώρα όσοι πήγαν. Κάτι θα έγινε. Εντάξει, αυτοί σκοτώνονται και στα καλά του. Έτσι. Για να δούμε. Okay. Τώρα την Κυριακή. Για την Κυριακή τι έχουμε, τι βλέπουμε. Θα δώσουμε στο τέλος, δίνουμε τα προγνωστικά πάντα με τον Τάσο. Ο Τάσος είναι καλός και στα ακριβές σκορ. Έπιασε προχθές και τη Λίβερπουλ. Είναι καλός, αλλά δεν παίζει στοίχημα. Γι' αυτό και τα βρίσκει. Μόλις παίξει, δεν πιάνει τίποτα. Είναι πολύ απλό. Πώς δεν τους μπλόξαμε αυτό, ρε φίλε. Εγώ είπα πάντως. Φεύγει ο Ματσιούκης Χρήστο. Ναι. Χρήστο, φεύγει ο Ματσιούκης από εδώ. Και λέει ένα τρία. Και τον κολλάει. Τον κολλάει ο Ζάκος. Manchester United είναι ο Ζάκος. Λίβερπουλ. Α, ναι, εδώ συμφωνούμε. Εδώ είμαστε ίδιο ομάδα στην Αγγλία. Σοβαρά. Ωραία, εντάξει. Και φεύγει ο Ματσιούκης και το λέει. Εύχομαι, λέει να χάσετε λίγο. Και το λέω εγώ, Ματσιούκη. Πάνε λέω μέχρι ένα κοπεδάκι και σμπρώξω στο 1-3. 1-3 είπε. Σοβαρά. 1-3. Στον αέρα. Και είναι 0-0 ημίχρονο. 0-0 ημίχρονο. Και βγαίνει 1-3. 1-3 βγήκε, όντως.
Για να δούμε. Καφενείο η Manchester όμως, έτσι, να τα λέμε και αυτά. Καφενές. Λοιπόν. Κοίταξε, εγώ πιστεύω δεν φταίει. Είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Εκεί έρχονται τα δολάρια από την Αμερική και εκεί είναι δημόσιοι υπάλληλοι της United. Εγώ εκεί το κόβω. Έχει και ζήτημα και παικτών και προπονητή έχει. Τέλος πάντων, σε άλλη τώρα, θα τα συζητήσουμε άλλη φορά για Μάντσερ. Εδώ πέρα είναι. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Συμφώνησα με τον Χρήστο. Συμφωνώ γενικά με τον Χρήστο, γιατί λέει, τα λέει έτσι όπως είναι τα πράγματα. Σου λέει: Είμαι ΠΑΟΚ, θέλω το σε εισαγωγικά κακό το αγωνιστικό του Άρη. Σωστά το λέει. Εγώ κάποιους φίλους που ήμουν σήμερα στο προπό εκεί, καθόμουν έτσι κάνα μισά για ένα καφέ. Τι είπε? Σε χαρακτήρισαν δημοσιοσχετίστα. Εμένα? Ναι. Σοβαρά, για ποιο πράγμα? Έτσι, δεν ξέρω. Είπαν, λέει, πολύ δημόσια σχέση, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά πρέπει να δικαιολογήσει κάτι όταν λες. Δεν ξέρω. Με είπαν ότι είσαι δημοσιοσχετίστας. Εγώ λέω, θέλω την καταστροφή του ΠΑΟΚ, την αγωνιστική. Πώς είμαι δημοσιοσχετίστας? Δεν ξέρω. Έτσι, ο προποτζής. Ο Ηρακλάκιας αυτός. Όχι, όχι, Παοξάκη είναι αυτός. Και ένας άλλος που είναι Αριανός. Να μα βγει να μας το πει εδώ πέρα. Στη λαϊκή πάει αυτός. Γιατί δεν βγαίνει εδώ πέρα ο. Δεν παίρνουν αυτή τη στιγμή. Α, δεν παίρνουν. Είναι ανωτά του η ΠΕΠΕ. Τι είναι αυτό, δεν το ζέτησε. Ντύθηκα. Ντύθηκα, δεν το, τι να κάνω, μας έτσι εδώ η Γρηγορία. Πάει εκπομπούλα. Πάει εκπομπούλα. Λοιπόν, 23-10-287 για 3 οκτάρια, 69-45-287 για 3 οκτάρια. Πού παίζει ο Ολυμπιακός? Ξάνθη Ολυμπιακός. Έχει πολύ καλά μάτσα αυτή η αγωνιστική, το είπαμε, το λέγαμε χθες εδώ. Το λέγαμε χθες με το Στέλιο εδώ πέρα. Όφι Παναθηναϊκός, Ατρόμητος Άρης. Η ΑΕΚ πού παίζει? Η ΑΕΚ παίζει με τη Λαμία. 4-0. Καλά. 4-0. Άντε να τη δω τη Λαμία τώρα με τον ΠΑΟΚ, ξεσκίστηκε. 0-1. Ακριβές σκορ. Μακάρι. Μακάρι, ρε φίλε. Εκεί θα τους παραδεχτώ. Θα αναιρέσω ό,τι είπα ως τώρα. Τέλος πάντων, εμένα δεν με νοιάζουν τα υπόλοιπα τόσο πολύ μάτς. Αυτό με νοιάζει να κερδίζει η δική μου ομάδα. Καλά, φυσικά. Νομίζω ότι είναι ένα. Ο καθένας, ο οπαδός, τη δική του ομάδα τον ενδιαφέρει. Ναι, επειδή θεωρώ. Πρώτιστα. Θεωρώ ιδίως φέτος ότι δεν υπάρχει. Αλλά δεν παίζει και μόνος έτσι. Δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι. Εγώ σου λέω ότι εγώ είμαι της φιλοσοφίας ότι άμα κερδίζω εγώ δεν με νοιάζει στη φάση που είμαι, τι θα κάνουν οι άλλοι. Άμα κάνεις 30 νίκες το πήρες. Φυσικά. Δεν γίνεται να κάνεις 30 νίκες. 30 νίκες δεν μπορώ να κάνω γιατί ήδη δεν έχω κάνει τη 12η. Που τη δικαιούμουν, αλλά μου την κλέψαν οι διαιτητές. Δεν μου δώσαν το πέναλτι. Με σφάγει. Κάντε ένα συλλαλητήριο στην Καμάρα. Κάντε ένα συλλαλητήριο. Πίσαμε, κάνουμε, θα μαζέψουμε και 5.000 για πλάκα. Και 2.000 του μαζεύετε. Μετάλαβες, με τον Παναθηναϊκό δεν μας είπες πώς ήσασταν. Με τον Παναθηναϊκό. Ναι, γιατί ψιλοάδια ήταν. Μήπως μπορείς να μου πεις το μέσο όρο που έχετε εσείς που παίρνετε το πρωτάθλημα και έχετε γήπεδο 28.000, πόσο είναι τρέγια? Εμείς έχουμε 17.700. Ναι. Αλλά πρωτάθλημα παίρνεις πρώτος 6 βαθμούς από το δεύτερο. 28.000 γήπεδο. Είστε 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 εκατομμύρια σε όλο τον πλανήτη. Και είσαι 17.000 κόσμο. 18. Από 18 έγινε από 17, ανεβαίνει σιγά σιγά. Εσύ που ήρθες από το λαστιχένιο καουτσουκό. Από τα χωριά, από τα κουτσοχώρια με τα τρακτέρια σου που ήρθες. Εγώ δεν έχω, είμαι γειτονιά τρέγια μου. Εγώ είμαι μια γειτονιά. Εγώ είμαι μια γειτονιά τρέγια μου. Πόσο έχω? Αφού το παραδέχεσαι. Πόσο έχω τρέγια η γειτονιά? Αφού το παραδέχεσαι. 12.000 η γειτονιά. 11. Α, 11. Ακούω Γρηγορία. Αυτός έχει 17.300, είναι 18. 17.700, ρε. Α, αυτός 17.700 είναι 18, εγώ ναι. Πόσα έχω? 11.013. Α, 11.13, 11.813 το βλέπα. Γιατί φίλε, θες και τα δικά μου τα γελιά μου, φίλε. Μάλλον, 600 ευρώ έχουν. Τα δικά μου έχουν 30 ευρώ, ρε. Δεν είμαστε πλούσιοι σαν και εσένα. Πολυεστιακά, πιστεύετε. Πολυεστιακά. Ξέρει αυτό το βόδι τι σημαίνει πολυεστιακά? Ούτε θέλω να μάθω, ξέρω τι είναι, ούτε θέλω να μάθω. Τι είναι, ρε. Πρέπει, έχει πρόβλημα μεγάλο, ας πούμε, στα μάτια. Έτσι. Ή όχι. Για να δίνει 600 ευρώ για τα γυαλιά του. Όταν δεν ξέρει, ρώτα. Τα πολυεστιακά γυαλιά είναι. Και για κοντά και για μακριά. Είδε που το ήξερα. Δεν είναι μόνο. Είναι και για μέση απόσταση. Κοντά, μέση και μακριά. Πρόσεξε, για όλε τι αποστάσει. Πρόσεξε λίγο εδώ μένα και κοίτα, κοίτα να μαθαίνει από τον τρέγια. Από εδώ και πάνω. Ναι. Οδηγείς, βλέπεις μακριά, βλέπεις τον Γιώση, βλέπεις πόρτες εκεί, συναγερμούς, δέντρα, Χριστουγεννιάτικα και τα λοιπά. Κάτσε να μην τι γελάς, καλέ. Μέση απόσταση βλέπεις εδώ, κοντά εδώ, τζάμια αυτά. Στη μέση του Γιαννιούλα, το φακόν. Το προσαρμόζεις έτσι, κουνάς ελαφριά το κεφάλι. Ωραία. Και από εδώ και κάτω διαβάζεις. Κλάτς Βαντάμ. Κλάτς Βαντάμ. Και μου εμφανίστηκε μπροστά σου μια ωραία υπαρξή. Βγάζεις τα γυαλιά και ορμάς. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Ναι, είναι επικίνδυνο να πέσει με τα μούτρα. Τι είδες, τι έστειλε. Και να φοράς τα γυαλιά. Ποιος, τι έστειλε. Μην πείτε όνομα. Όχι, δεν λέω. Όχι ο Χρήστος, ο άλλος. Δεν το είδες.
Λοιπόν, πάμε, θα σας δείξω διάλειμμα. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα, γιατί βλέπω πέρασε και μισή. Αμέσως μετά, για 25 λεπτάκια ακόμη, το 23-10-287-38, 69-45-287-38. Τίποτα, εγώ βλέπω και τους Αριανούς και τους Παοξίδες εφησυχασμένους. Ναι. Όλοι νομίζουν, εντάξει, ότι θα είναι εύκολο μάτς με τη Λάρισα. Με τη Λάρισα θα φτύσουμε αίμα για να κερδίσουμε. Καλά, θα το δεις. Δεν υπάρχει εύκολο μάτς. Καλά, φέτος για τον ΠΑΟΚ. Για ένα πολύ απλό και μόνο λόγο. Ποιος είναι ο άλλος? Γιατί δεν έχω ομάδες δορυφόρους όπως έπαιρνε ο Γαύρος τα 15 συνεχόμενα, από τα 15 τα 14. Κατάλαβες? Πιο μεγαλύτερη τρανή απόδειξη που σας έβαλε φερμουάρ πνίγηκα στο κακοπροαίρετο κίτρινο στόμα σας. Πνίγηκα. Είναι το μάτς με τον Ατρόμητο. Ναι, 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 ναι. Εντάξει, που λέγατε θα ανοίξουν τα μπούτια, ναι, οι Ατρόμητοι και τα λοιπά και θα περάσουμε αέρα πατέρα. Ένα-ένα με σκληρό παιχνίδι και πολύ κλωτσιά. Δέκα. Να δω τώρα τον Ατρομητούλη. Δέκα βαθμούς. Τον Ατρομητούλη. Ναι. Έτσι. Τι θα κάνει με τον Άρη. Με τη δική σου την ομάδα. Θα κάτσει να χάσει ο καημένος. Γιατί έχει τρία παουξάκια μέσα. Ναι. Γι' αυτό έτσι, θα χάσουν, επειδή έχει τρία παουξάκια. Οι πληροφορίες λένε, ναι, ότι ο Κουλούρης. Τι λες, ρε φίλε, ο Βαμπάς ήταν ο Κουλούρης. Είναι ο πρώτος κόρης της πρώτης ενδιάμεσης. Μεγάλη δουλειά, ωραία. Ο πρώτος κόρης είναι. Τι θα κάνουμε τώρα. Είναι πρώτος. Τι να κάνουμε, ποιος είναι ο Γιουνές ή ο Προνογκάμα. Ο Γιουνές, αν είχαν πει τα δοκάρια, 12 γκολ θα έχει. Ο Κουλούρης είναι πρώτος κόρης. Τι να σε κάνουμε. Χαμένο πέναλτι μας έπριξε με τον Μπρίγιοβιτς του 1,5 εκατομμυρίου, λες και έπαιρνε 1,5 την προηγούμενη του ομάδα. Και ο άλλος έχει 10 δοκάρια, 6 γκολ για ένα χαμένο πέναλτι. Τι μας λες τότε. Yeah. 7 έχει ο Πρίγιοβιτς Γρηγορία, 6 έχει ο Γιουνές, 8 δοκάρια, ένα χαμένο πέναλτι και μας λέει και τον Πρίγιοβιτς ο άλλος. Μας έχει πρίξει. Ο Πρίγιοβιτς και ο Πρίγιοβιτς ο Βαμπάστε. Σιγά το Βαμπάστε. Ο Παπάζογλου με μεγαλύτερη τέτοια. Άσε μας, ρε φίλε. Άσε μας, ρε φίλε, με τον Παπάζογλου με τη μεγαλύτερη ουρά. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Άσε μας, ρε φίλε, 1,5 εκατομμύριο. Πόσο έπαιρνε στην Πολωνία ο Σε πόνεσε ο Αλέξανδρος. Πόσο έπαιρνε στην Πολωνία. Σε πόνεσε με στο Κλεάδι ο Αλέξανδρος. Εκεί στο 82 χλάτς βαμπάστε. Χλάτς βερμουάρ όλοι. Πόσο έπαιρνε στην Πολωνία. Πόσο έπαιρνε στην Πολωνία. Πόσο έπαιρνε με τον δεν θέλω να πάρει τίποτα. Μόνο αυτό που έκανε μέσα στο κλάδι μου κάνει. 1,5 εκατομμύριο τον πληρώνω. Μόνο αυτό το χλάτς που σου έκανε μέσα στο κλάδιο και σου έρεψε το στόμα μου φτάνει. Μπράβο. Αυτό στο δεύτερο γύρο θα σε κάνω. Δεν θέλω να βάλει άλλο γκολ. Έχω. Να δώσω διάλειμμα. Έχω παιχταράδες να βάζουν άλλοι. Πού να μην ήμασταν και δημοσιοσχετήσεις, τρέγια. Αλεξανδράρα μου, τους τιμώρησες. Αγόρι. Έλα, πάμε. Σαλιάρι. Αγόρι μου, Αλέξανδρο. Πάμε στο τελευταίο γύρο. Μέγας Αλέξανδρος Πολωνίας. Όχι, ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ο Κούδας. Μην τα μπλέκεις. Έλα. Διάλειμμα να ηρεμήσει. Πολύ μεγάλους Αλέξανδρους έχετε. Φέρτε το νερό. Πολύ μεγάλους Αλέξανδρους. Πολλούς έχετε. Μετά το μάτς με τη Λαμία, λέει ο 228, ναι, ο Βιερίνια πρέπει να το γυρίσει στο βόλεϊ και να αλλάξει και όνομα, να λέγεται, λέει, Βολεϊρίνια. Γεια σου Ζάχο, δύναμη, λέει ο 228. Να είσαι καλά, φίλε. Φίλε, το Μανιάτι πώς πρέπει να το λέμε? Το Μανιάτι πρέπει να το λέμε... Ξέρετε γιατί? Γιατί όταν σας λέω ότι όλοι οι Αριανοί, οι Ολυμπιακοί, οι Αεξίδες και οι Παναθηναϊκοί έχετε γίνει ένα στις απόψεις, έτσι... τα έχετε βάλει όλοι με τον ΠΑΟΚ. Έχουν γίνει τρία μάτς την προηγούμενη αγωνιστική. Όχι. Που έχουν γίνει έκτροπα διαιτητικά. Ποια είναι αυτή? Το Άρης Παναθηναϊκός, ναι. Το πέναλτι που δίνει στο 12 το ανύπαρκτο, ναι. Και το τελευταίο το αφιζητούμενο όπως λέτε εσείς. Ο Σιώπης λέει άλλα και εγώ. Εσύ είπες ότι είναι πέναλτι. Ο Σιώπης είπε ότι είναι. Εγώ λέω ότι είναι. Είμαι πάντα με την άποψη του ποδοσφαιριστή ο οποίος το μαρτύρησε. Υπάρχει το Ολυμπιακός Πανετολικός που υπάρχει ο Σαϊτάρα γκολ πάλι του Γαύρου. Υπάρχει. Αποβολή άδικη για τον Πανετολικό, δεν το ξέρω, που θα μπορούσε να ισοφαρίσει κάλλιστα. Και υπάρχει και, το μάτς του ΠΑΟΚ με τη Λαμία, ναι. Την πεναλτάρα του Βιερίνια που δεν τη δίνει κακώς, κάκιστα δεν τη δίνει ο διαιτητής. Mm-hmm. Και υπάρχει η κόκκινη του Μπαράλες που πάει να το σκοτώσει τον άλλον. Είναι κόκκινη. Και υπάρχει και η ανύπαρκτη αποβολή του Κάνιας, η δεύτερη. Είναι αυστηρή όντως. Εντάξει. Ωραία. Αυτά. Και όλοι μένατε στο Βιερίνια τη φάση. Οκ. Okay. Καταλαβαίνουμε ότι. Δεν τα είπαμε. Καταλαβαίνουμε ότι όλοι ασχολείστε με τον πρώτο. Μα τώρα δεν τα είπα, ρε. Ότι είναι κόκκινη του τέτοιου και είναι αυστηρή του Κάνιας. Mm-hmm. Τι θέλει δηλαδή. Ναι. Είναι κόκκινη του Μπαράλες. Mm-hmm. Μπράβο. Τι μπράβο. Ό,τι βλέπουμε σφυρί. Είναι κόκκινη. Βέβαια παίζει ο τέτοιο, ε. Σήμερα λε θα μείνει απ' έξω, ρε. Ποιο? Παίζει ο Πασχαλάκης. Κατά μεγάλη πιθανότητα θα παίξει. Δεν είναι σίγουρο. Για μένα να μην παίξει. Να μην παίξει. Για μένα είναι κακός. Να βάλει το Ρέι που είναι καλό θερματοφύλακα, όντω. Ο Ρέι είναι πολύ καλό. Είναι όντω. Να μην δω κανένα γλύκο να χοροπηδήξω. Γιατί ρε, εσύ.
Τι γιατί, ρε φίλε, έχει να παίξει από τον πόλεμο του Ιράκ ο Γλύκος. Ο Γλύκος έχει να παίξει από τότε τον τραυματισμό που ήταν πριν δύο χρόνια. Έπαιξε πολύ ελάχιστα. Έπαιξε ελάχιστα, σου λέω. Ναι. Σε κάνει κύπελο. Πολύ λίγο. Λοιπόν, πάμε στο φίλο. Καλησπέρα. Έλα, φίλε. Ναι. Καλησπέρα, αδέλφια. Καλησπέρα. Γεια σου. Έλα, καλό Σαββατοκύριακο να έχουμε. Έτσι. Εδώ Καραφλοκοτσίδας, αδελφέ. Γεια σου, Καραφλοκοτσίδα. Να τους. Τι κάνεις. Τι γίνεται, παιδιά. Καλά, ξέρω, καλά. Πού είσαι, Ετοιμάζομαι για πάνω, για Σαλόνικα. Πού, Κρήτη είσαι τώρα. Αθήνα, αδελφέ. Αθήνα. Εσύ ετοιμάζεσαι για καραμπουζουξίδικο, ετοιμάζεσαι. Να σπάσεις καμιά χιλιάδα πιάτα σε κόβουνε. Έτσι. Πριν να ανέβουμε πάνω για τον αγώνα την Κυριακή, που είναι καθήκον μας να είναι γεμάτος ο ναός, γιατί όπως είπες και πριν, αδελφέ, κανένα παιχνίδι δεν είναι δύσκολο. Εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Έχουμε άλλους 18 τελικούς ακόμα, 19. Πρέπει να κοιτάζουμε ένα-ένα τα παιχνίδια, να μαζεύουμε τους βαθμούς στο σακούλι, γιατί όπως είπες και εσύ, όλοι κοιτάζουν εκεί να μας βγάλουν το λάδι μας. Καρατιές όπως το Παράλες και τέτοια, το δολοφόνο που κανείς δεν μίλησε για την κόκκινη κάρτα που έπρεπε να φίλε, πάει. Εκεί, ρε φίλε, άμα το πιάσει στο στέρνο θα πάθει ένα κοπεί ο άλλος, έτσι όπως πήγε, δεν σε κάνω πλάκα. Νίντζα. Δηλαδή εγώ το θεωρώ σκεμμένο το χτύπημα αυτό του Παράλες. Για να μην ξαναπέξει να πούμε κανένα εξάμεινο ο Πασχαλάκης, κατάλαβες. Έτσι, αλλά αυτά είναι που μας τρελαίνουν. Ναι, αλλά δεν το λέει κανένας. Δεν άκουσα κανένα Αριανάκη να βγει να πει για τη δολοφονική ενέργεια του Παράλες. Όχι, κόκκινη είπαμε, εγώ δεν το βλέπω. Ούτε άκουσα κανένα εξή να βγει. Δεν το βλέπω εσκεμμένο γι' αυτό. Ούτε άκουσα κανένα εξή να βγει να πει για το offside του Ολυμπιακού και την ανύπαρκτη του κάρτου Πανετολικού. Ούτε εσένα δεν άκουσα να λες ότι είναι πράγμα. Ναι. Αδελφέ, οι Αριανοί θα στεναχωρηθούν περισσότερο και από τους Γαύρους. Αν πάρουμε το πρωτάθλημα φέτος, πιο πολύ θα στεναχωρηθούν οι Αριανοί. Να θεωρήσω ότι αν λέμε μία στο δις, αν έπαιρνε πρωτάθλημα ο Άρης, θα χαιρώσουν εσύ, έτσι. Όχι. Από το ΠΟΚ, από το να το παίρνει το ΠΟΚ Τρούλινγκ, καλύτερα αν και στο Παουτζίδες είμαστε Αριανοί, είσαι... αλλά για να γιορτάσει και η Θεσσαλονίκη να χαρεί. Ναι. Ένα πρωτάθλημα και ίσως είσαι... εντάξει, άκουσε με, σε πιστεύω, αλλά είσαι όπως καταλαβαίνεις μειοψηφία. Μειοψηφία θα είσαι. Μειοψηφία στους οπαδούς του Πάπου. Για εμάς τους Αθηναίους τι είπε, τι είπε. Λέει, εγώ θα ήθελα να το πάρει, λέει ο Άρης, να το πάρει. Είναι μειοψηφία όμως, πολύ μικρή. Για τους Αθηναίους Παουξίδες, Ντρούλινγκ και αδελφέ, για τους Αθηναίους Παουξίδες περισσότερο είναι το μίσος μας για το ΠΟΚ, για τις ομάδες του ΠΟΚ που έχουν κλέψει, έχουν κάνει τα εγκλήματα του αιώνα, παρά με τον Άρη που... Λογικό, γιατί μένουν στην Αθήνα. Λογικό, γιατί μένουν στην Αθήνα. Λογικό είναι. Δεν έχουμε ζήσει τη βεντέτα ΠΑΟΚ Άρη, πέρα από το μπάσκετ. Αυτό σωστό. Πέρα από το μπάσκετ. Βέβαια, σαν Παουξής, δηλαδή, αν δεν το έπαιρνε ο Πάχος του πρωτάθλημα, θα γούσταρα καμία επαρχιακή ομάδα να το σήκωνε, εκεί εννοείται αυτό. Άμα δεν το πάρει, ρε φίλε, ο Πάχος τι με νοιάζει, να μην το πάρει. Έτσι, αδερφέ. Δεν με ενδιαφέρει. Φέτος είναι η χρονιά μας, φέτος είναι η χρονιά μας, ό,τι και να κάνετε ο ΠΟΚ, πεθαμένοι είναι και τρεις τους εκεί κάτω, με το γατάκι. Το μικρό σου πώς είναι, για να μην σε λέω με το παρατσούκλι σου. Κωνσταντινέ. Κωνσταντίνε, δεν έχει τελειώσει η υπόθεση πρωτάθλημα. Να ξέρεις, μην τρως παπά για κάποιους που λένε σίγουρα. Ότι είναι τελειωμένο κτλ. Οι άλλοι επιστήμονες, βλέπεις ότι τους μπρόγνει η διαιτησία. Τους έχει δώσει 8 βαθμούς. 8 βαθμούς δεν τους τιμωρούνε. Κάνανε ανακαίνιση δηλώσει το. Καραπαπά, ανακαίνιση το. Καραπαπά δεν τιμωρήθηκε. Ανακαίνιση την Πάτρα. Άκουσε, ναι, δεν τιμωρήθηκε πρώτα. Τι έχει γίνει. Έπρεπε να φάνε το μείον 3 να είναι υπότροπη, να φάει και τιμωρία ο Καραπαπάς που μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και απειλούσε το διαιτητή στο Περιστέρι. Και απειλούσε το διαιτητή στο Περιστέρι. Και τι έκανε, τι έγινε. Ούτε τιμωρήθηκαν εκεί μείον 3. Αρχίζουν, παίρνουν τα παιχνίδια με offside goal στον Ατρόμητο, με offside goal τον Πανετολικό, με άκυρες αποβολές. Τον Καραπαπά το βάλανε 5.000 ευρώ πρόστιμο, ρε φίλε. Την κατώτερη ποινή και ένα μήνα εκτός γηπέδου. Την κατώτερη ποινή. Βλέπεις λοιπόν ότι κάνουν τα αδύνατα δυνατά να σμπρώξουν τον Ολυμπιακό, μήπως και γίνει καμιά γαζομάρα και στραβώσει ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή, τόσο φαταούλιδες, τόσο αχόρταγοι,
Τόσο ρε παιδί μου να τα πάρουμε τα πάντα. Κατάλαβες. Δεν έχει ξαναυπάρξει τέτοια ομάδα. Τέτοια φαταούλιδες όπως λες. Ναι. Ούτε Σκωτία. Μια ζωή Celtic Rangers. Ούτε Σκωτία. Αυτή η παράγκα, αυτή η χούντα του ελληνικού πρωταθλήματος. Ούτε Σκωτία που υπήρχαν μόνο οι Rangers και οι Celtic. Δηλαδή η Μαρδόν με τους γάβρους. Αλλά φέτος ό,τι και να κάνουν, αδελφέ, ό,τι και να κάνουν δεν υπάρχει. Πώς το βλέπεις Κώστα το μάτς με τον Κοντό την Κυριακή? Είναι επικίνδυνο μάτς όπως είπες, δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι, ιδίως και με την κόντρα που έχουμε με τη Λάρισα. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή το μάτς. Πιστεύω βέβαια στον προπονητή, στο Ρασβάν. Έχει δώσει όλο το βάρος στο πρωτάθλημα. Οπότε κουτσά στραβά, πιστεύω να τους πάρουμε τους 3 βαθμούς. Αρκεί και εμείς να κάνουμε το καθήκον μας, αδελφέ, να γεμίσουμε τον ναό. Εκεί θα είναι όλοι, σε κάθε παιχνίδι, σε κάθε παιχνίδι πρέπει να είναι κατάμεση στην Τούμπα. Δεν υπάρχουν εύκολα μάτς. Όλοι μας περιμένουν στη γωνία. Βέβαια πρέπει να είμαστε προσεκτικοί για εμείς με πυρσούς και τέτοια. Φύλαγε τα ρούχα σου να έχεις τα μισά. Μην φάμε καμία τιμωρία επειδή ανάψουμε καμιά φωτοβολίδα και τέτοια. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό. Κάτι άκουσα και θα δώσουν και εισιτήρια για το μάτι του Λεβαδιακού. Άκουσα 400 κομμάτια. Δεν μου άρεσε αυτό. Δεν ξέρω. Φοβάμαι. Εγώ φοβάμαι προβοκάτσια, φιλαράκι. Κάτι τέτοιο άκουσα. Και εγώ ανησυχώ στα εκτός έδρας παιχνίδια και εγώ ανησυχώ. Όχι, σου λέω, οι άλλοι είναι επιστήμονες. Κάθε μάτσα από εδώ και πέρα, επειδή βλέπουν ότι αγωνιστικά δεν μπορούν, να συμπάρουν στους συνεργάτες. Εγώ αν ήμουν Σαββίδης θα έδινα εντολή τη φετινή γωνιά. Να μην παίρνουμε εισιτήρια στα εκτός καθόλου. Συμφωνώ αδελφέ, Μπορεί να έχουμε δίψα να ακολουθούμε την ομάδα μας παντού, αλλά πρέπει να είμαστε να πηγαίνουμε τα ρούχα. Ένας βρέθηκε στα εντός μην παίρνετε. Ένας βρέθηκε πέρσι με το ρολό και χάσαμε το πρωτάθλημα. Να είναι καλά το παλικάρι. Δεν θέλει. Και φέτος εκτός έδρας, ενώ έχουμε καλές σχέσεις με τους Πανιόνιους και βρέθηκε ο άλλος και πέταξε φωτοβολίδα στο Πανιόνιο. Είδες τι γίνεται. Δεν τον πιάσανε ακόμη αυτόν. Γι' αυτό θα έπρεπε, όπως είπες αδελφέ, ο Ιβάν να βγάλει ανακοίνωση. Καλό είναι στα εκτός έδρας παιχνίδια να μην πάρουμε εισιτήρια, να έχουμε τα ρούχα, να φυλάμε τα ρούχα μας. Μέσα στο ναό ξέρουμε να προσέχουμε, να είναι εκκλησία το γήπεδο. Ωραία ρε Κωνσταντίνε. Ωραία. Έτσι, με το καλό, με την νίκη την Κυριακή και την Πέμπτη, ας ελπίσουμε για εκεί να μην γίνει κανένα στραβό, να κάνει το καθήκον της και η Τσέλσι εκτός έδρας, που είναι αδιάφοροι, γιατί χρειάζονται και βαθμοί, να ανέβουμε λίγο στο ranking της UEFA. Έτσι μην γίνει καμία κηδεία εκεί. Και πρωτάθλημα θέλουμε, είμαστε μεγάλη ομάδα, αλλά και μια καλή πορεία στην Ευρώπη. Πρέπει και αυτό να μετρήσει. Γιατί βλέπεις, αδελφέ, τώρα που από το 2021 που θα βγει το νέο Europa League, το Europa League 2, είναι δύσκολα τα πράγματα για όλες τις ελληνικές ομάδες, οπότε πρέπει να κοιτάξουμε να πάρουμε καμία πρόκριση, να ανεβάσουμε λίγο την ομάδα βαθμολογικά και στην UEFA. Είσαι ωραίος, Κωνσταντίνε. Δεν μου λες, στον άλλο το θουβού δεν πας, έτσι. Μετά από αυτά που έγιναν, δεν ξέρω αν έβλεπες εκπομπές. Σπάνια έβλεπα, ναι. Αλλά κάτι τελευταία, γιατί με άρπαξε και εμένα η μπόρα και έκανα έτσι μια επίσκεψη. Μια επίσκεψη. Ναι. Εντάξει, τέλος πάντων. Δεν πας έτσι. Ξέκοψα. Μετά από αυτά που είπε κάτι χοντράδες προς το πρόσωπό μου ο Μαλάτος. Και έπιασε και τους γονείς μου στο στόμα του. Έχω ξεκόψει. Δεν ξαναπατάω εκεί με τίποτα. Και τους γονείς σου έπιασε. Έβιασε τους γονείς μου. Αν δει στη σελίδα μου στο Facebook, μου γράψε μηνύματα και τα βάλε για με τους γονείς μου και τέτοια. Τι είναι αυτά, ρε. Αλλά δεν κουστάρω να κάνω κανένα ντους. Τέλος πάντων, άστο, εντάξει. Γιατί θα γινόταν μαγελιό, αλλά δεν θέλω να ανέβασω και τα νούμερα της τηλεθέας στο Ρατατούλη. Γι' αυτό δεν πατάω και το γράφω κανονικά. Αδελφέ. Έγινε, ρε Κωνσταντίνε, είσαι ωραίος. Χαιρετώ, καλό βράδυ. Να σε ακούμε, ρε φίλε. Να τα πούμε και από πάνω. Έγινε, κοτσάρα. Έγινε, καρδάκι μου. Να σε καλά. Ωραίος ο κότσος. Ωραίος. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μήνυμα. Ωραίος, γιατί το γούσταρε, γιατί είναι η πρώτη φορά που τον ακούω φωνάζει. Συνήθως ο Κωνσταντίνος ήταν λίγο. Αλλά τον κάναν και φωνάζει τον άνθρωπο, και έτσι. Λοιπόν, έχω ένα μήνυμα πριν πάμε. Μην καλείτε άλλο, θα πούμε για τα προγνωστικά. Κάνουμε και τον επίλογο να διαβάσουμε και τους υποστηρικτές. Εδώ του Ανδρέα, του φίλου, ο οποίος μου λέει: η ενέργεια του Μπαράλες μπορεί να μην έγινε επίτηδες. Εγώ πιστεύω ήταν στη φάση πάνω, αλλά είναι κόκκινη φυσικά. Η ενέργεια όμως, λέει, του Γεωργιάδη, πες στον Τάσο,
στον Καράμπελα ήταν επίτηδες. Ελπίζω να συμφωνούν οι παοξίδες. Το είπε και ο Τάσος αυτό. Εντάξει, δεν χρειάζεται να. Συγγνώμη, εγώ δεν παραδέχτηκα ότι ήταν επίτηδες. Τι, δεν είπα εγώ τέτοιο. Δεν ήταν, κατά λάθος πήγε στο. Αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Ήταν κατά λάθος πήγε στο γόνατο του τέτοιου. Δεν το μπέρδεψε. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω το κριτήριο του Αντρέα ποιο είναι για τη μία και για την άλλη περίπτωση. Θα μας πάρει τηλέφωνο καμιά φορά. Όχι, εγώ θα τον απαντήσω τον φίλο μου τον Αντρέα. Μπράβο, Αντρέα. Ότι το μόνο, η μόνη που μπορεί να δώσει την απάντηση είναι ο Μπαράλης και ο Γεωργιάδης. Ναι, Αντρέα. Κανείς άλλος. Όπως την έδωσε ο Σιώπης και δεν τη δέχεστε. Ωραία. Λοιπόν, τελευταία έτσι επί του πιεστηρίου είναι λίγο αυτή. Επί του πιεστηρίου, εντάξει, πριν δύο ώρες. Και γι' αυτό έκανε ο Τάσος που δεν είναι. Γρηγορία, ο Τάσος που δεν τον ενδιαφέρουν τα άλλα ματς. Το διαβάσει εδώ με Ουγγράη κόντρα στον Άρη ο Ατρόμητος και μια yes, yes. Μ' αρέσει, θέλω να το βλέπω να παίζει. Αυτός έβαλε τον κόλλο, έτρεγε. Όχι. Αυτός το έβαλε, τι όχι. Αυτός έβαλε το. Αυτός το έβαλε. Αυτός έβαλε τον κόλλο. Αυτός έβαλε και τον κόλλο. Αυτός το έβαλε, αυτή η φάτσα. Ποιος το έβαλε. Ουγγράη, έτσι θυμάμαι. Σβήστο να μην το βλέπω. Λοιπόν, πάμε στα μάτς να δώσουμε. Καλό παιχτάκι. Προγνωστικά. Και αυτός τι θέση παίζει, τι είναι, extreme. Δεξί εξτρέμ, δεν είμαι σίγουρος. Από εκεί πάντως που έβαλε τον κόλλο. Έχει κάνει ένα σούτ πίσω από το κέντρο, ήταν. Στο κέντρο ήταν. Και πάει αυτό στο. Το ψιλοκρεμαστό που έκανε, ναι, που το χτύπησε το κάνει, αυτό το είχε κάνει. Ναι, αυτό το είχε κάνει. Και μετά μας καρφώνει και το κουκουρούκου. πάμε. Λέγε τα μάτσα ένα, να λέμε και οι τρεις. Αστέρας Τρίπολης, Πας Γιάννενα. Νάτι, η βοηθός. Αστέρας Τρίπολης, Πας Γιάννενα. Ναι, και. Άσο κολλάει. Άσο και εγώ λέω. Χ λέω εγώ. Εγώ λέω χ. Εγώ λέω χ. 2-0. Εγώ λέω χ. Άσο, το άλλο μην το διαβάζεις. Άσο. Εγώ λέω χ. ΑΕΚ Λαμία. Ασάρα δεν χάνεται. Ωραία, εγώ λέω χ2. Εγώ χ λέω. Εγώ λέω χ2. Το παράρτημα. Εγώ λέω χ2. Εντάξει, εγώ λέω ασάρα. Εντάξει. Άμα είναι παράρτημα του δώσει βαθμούς να σωθεί, ρε. Εσύ τι είπες χ, ποιος θα σωθεί. Η Λαμία. Η Λαμία, άμα κερδίσει, θα σε φτάσει. Πώς θα με φτάσει, ρε. 8 βαθμούς πίσω είναι η Λαμία. Τι είναι 8 βαθμούς πίσω από τον Άρη. Τώρα περίμενε. Η Λαμία 12 βαθμούς έχει. 11 έχει. 12. 11 βαθμούς έχει. Εγώ πώς 11. Εσύ έχεις 19. 8, τι είπα εγώ. 8 βαθμούς πίσω. Γιατί, εγώ τι είπα. Γιατί πολύ θέλει δηλαδή να κάνει. Όχι, τίποτα θέλει. Ένα μπουρκουμέσι τώρα τίποτα. Και να κερδίσει η Λαμία. Ναι. Όπως το λες. Εντάξει. Ας εγώ δεν το βλέπω αυτό. Ναι, πράγμα, θα χάσει με την εγώ λέω χ2 τη Λαμία. Χ2 λες εσύ τη Λαμία. Χ2 λέω. Εσύ τη λες χ. Η ΑΕΚ θα βγει ευρωπαϊκή κι αλλιώς, εφόσον είναι παράδειγμα, τη δώσει τους βαθμούς. Ασάρα από εδώ μέχρι. Ωραία. Εγώ με τη δική σου λογική πάω. Δεν πάω με τη δική. Έλα τώρα, πάμε στην ομάδα του Προέδρου σου. Ξάνθη Ολυμπιακό. Και το Βρίζα έχω πρόεδρο. Όχι. Τον Καρυπίδη έχει και δεν είναι Ξάνθη. Γιατί προηγουμένως ήταν τέτοιο. Δεν δήλωσε την Ξάνθη. Ναι, προηγουμένως ήταν η ομάδα του Ζαγορά και τώρα του Βρίζα. Για να δούμε. Ωραία. Για πες. Εγώ λέω όχι. Ξάνθη Ολυμπιακό. Διπλό. Δεν ξέρω ποιες είναι οι σχέσεις που υπάρχουν πλέον ανάμεσα στις διοικήσεις και τα λοιπά. Δεν τις ξέρεις. Ξάνθη Ολυμπιακός, Ξάνθη Όφι Ολυμπιακός. Παναθηναϊκός. Περίμενε κάτι να πω το αποτέλεσμα. Βιάζει. Κάντε αυτό έτσι. Λοιπόν, Ξάνθη Ολυμπιακός. Σ' αρέσει να δημιουργεί θορύβους από ό,τι κατάλαβες. Θορύβους, ναι, αλλά δεν μπορούμε να βρούμε σημείο. Τι να δει σημείο, αφού κοιτά αλλού, ρε. Πώ, αφού άκουσα το θόρυβο. Χράτη κούρτλο, τι είναι αυτό. Ξάνθη Ολυμπιακός, φιλεράκι. Επειδή δεν παίζει και ποντέζε κατά μεγάλη πιθανότητα, θα το δώσω ένα άσο. Ένα χ. Εντάξει, διπλό είναι. Προχώρα. Όφι Παναθηναϊκός. Όφι Παναθηναϊκός, εδώ είναι το κόμπο. Εδώ θέλω να πεις Όφι, αλλά τώρα τον βλέπω για να κερδίζει αυτό το μάτς. Τι να σου πω τώρα αυτό το μάτς. Γκολ. Διπλό είναι αυτό. Γκολ. Διάρρηθα, το πάρει ο Παναθηναϊκός. Γκολ. Εγώ μιλάω στοιχηματικά. Γκολ. Ωραία. Ατρόμητος Άρης. Anytime scorer τον Κουλούρι. Anytime scorer Κουλούρι. Εγώ θα πω Χ2 και πρώτο scorer το UNES που τον δίνει και 9. Αν θες και σημείωση να δώσουμε. Όχι. Θα δώσουμε και σημείωση. Εσύ τι λες. Τι τη ρωτάς αυτή τώρα, τι θα πει. Γιατί. Άντε ρε διπλό. Τι διπλό, καλά. Πολύ το σκέφτηκες. Στο 90. Πολύ το σκέφτεσαι. Διπλό στο 90. Ατρόμητος Άρης, παιδιά, είναι κολόνα. Κολόνα, δηλαδή. Κολόνα. Με πασαλόπηξη κιόλα από τις μεγάλες. Τώρα έχουμε ελπίδες. Ναι. Για κάνε λίγο εσύ εκεί. Άσος, ασάρα είναι αυτό. Κάνε λίγο Γρηγορία. Και νομίζω ότι θα είναι και εύκολο άσος για τον Ατρόμητο. Εύκολο άσος. Ναι. Εντάξει. Πάω Κλάρισα, άσο λέω εγώ. Εσύ τι λες, Γρηγορία. Και εγώ άσο λέω. Εγώ είπα χθες μην κατέβει ο τέτοιος τζάμπα βενζίνη και. Δύσκολο άσο. Δύσκολο άσο. Ναι. Πολύ δύσκολο. Δύσκολα θα κερδίσω. Δύσκολα. Και άμα είναι δύσκολα, δίνουμε και ένα πέναλ και τελειώνει. Πανετολικός Απόλλων Σμύρνης. Ποιος? Πανετολικός Απόλλων Σμύρνης. Αυτό θα το δώσω διπλό εγώ.
Θα πάω με την έκπληξη. Ναι. Χι. Άσο. Άσο. Ωραία. Άσο. Συμφωνήσαμε. Πανιώνιος Λεβαδιακός. Πανιώνιος Λεβαδιακός διπλό. Διπλό. Ναι, και εγώ χι το βλέπω αυτό. Τα δώσαμε όλα. Διπλό γιατί παίζει μετά. Χι παίζει. Μετά παίζει Λεβαδιακός ΠΑΟΚ, να ξέρετε. Λεβαδιακός ΠΑΟΚ και Άρης Πανετολικός είναι την άλλη εβδομάδα. Πανετολικό. Τι παίζει, Λεβαδιακός ΠΑΟΚ. Η πρώτη ήττα σου ήταν εκεί. Στο υποκατάστημα. Τι είναι αυτά που λες, Γρηγορία. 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 Τι είναι αυτά που λες, Γρηγορία. Υποκατάστημα της ομάδας που υποστηρίζει τη διώξη. Τι είναι αυτά, Γρηγορία, που λες. Που υποτάσσεις, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, κύριε Τρέγια μας. 12 βλέπω. Πάμε στους χορηγούς. Πάμε στους χορηγούς και την Κανά. Πάμε στους χορηγούς. Θα μας πας εκεί μέχρι ένα σημείο, έτσι. Ανάλογα που θα πάω, που θα πάρω ένα τηλέφωνο. Ναι, εντάξει, καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τον πρώτο και βασικό υποστηρικτή της εκπομπής Radio Marmita, που δεν είναι άλλος από το Escobar Espresso Coffee Bar, Γεωργίου Παπανδρέου 9, πρώην Δελφών, με τηλέφωνο 2311-208-301. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο 2311-208-301. Ναι, εσύ το διαβάζεις. Το πορκίτο. Ναι, το πορκίτο. Ανοιχτά είναι το Escobar από τις 8 το πρωί για το καφέ σας μέχρι αργά το βράδυ για το ποτό. Πάνε πάρε το τηλέφωνο σου εσύ, το κρασί, οτιδήποτε άλλο θέλετε να πιείτε. Το ρότερο στέκει της πόλης για να απολαύσεις όλους τους αγώνες όλων των πρωταθλημάτων, Super League, Champions League, Europa League, Football League και για τον κύριο Ματσιούκη και της αγαπημένης σου ομάδος. Λοιπόν, και το ψητοπολείο Πορκίτο, αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις, με ντόπια κρέατα και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Έτσι κάνει και το. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινός και κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο. Τι άλλο θα μπορούσα να διαφημίζω. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέργκερς, κλαμπς, μενού. Και πολλές επιλογές από 1-4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Καραολί και Δημητρίου 52, πρώην δικαστηρίου, και delivery στο 231-05-20-555. Και τις προσφορές διάβασα από κάτω. Πλάκα μου. Βρε και ουλίτη θα κάνω. Όχι πλάκα, και ουλίτη. Οπότε λοιπόν, να πούμε και τις λεκταριστές τις προσφορές. Δύο μπέργκερς με γύρο και μία κοκακόλα μόνο με 5 ευρώ. Ένα special burger και μία κοκακόλα 330 ml μόνο με 4 ευρώ. Δύο special burgers και ένα τσίκις, μία κόλα μόνο με 5,90 και ένα κλαμπ αλαντικών, μία κοκακόλα 330 ml μόνο με 5 ευρώ. Ωραία Γρηγορία. Ωραία Γρηγορία, πραγματικά βασανιστήριο. Ναι. Και τελευταία, αλλά όχι τελευταία και καλύτερη, η Skies Aviation Academy, η οποία είναι η κορυφαία σχολή εκπαίδευσης πιλότων στην Ελλάδα με σύγχρονο στόλο αεροσκαφών και εξομοιωτή πτήσεων. Γίνε πιλότος με πιστοποιημένο δίπλωμα αναγνωρισμένο παγκοσμίως και βρες αμέσως δουλειά με πολύ ψηλές αποδοχές. Κάνε τον έως πραγματικότητα και δούλεψε στις μεγαλύτερες αεροπορικές εταιρείες. Σπούδασε μαζί μας, μην κάνεις το ρίβους Τρέγια. Σπούδασε μαζί μας και εξασφάλισε το μέλλον σου μια για πάντα. Γιατί ακούγει ο μπαμπάς. Η παγκόσμια αγορά έχει ανάγκη από 500.000 νέους πιλότους τα επόμενα 10 χρόνια. Μήπως εσύ ένας από αυτούς, Skies Aviation Academy με εγκαταστάσεις στην Περαία, διεύθυνση Θεσσαλονίκης 10. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το skies.gr. Και το τηλέφωνο το οποίο μπορείτε οποιαδήποτε ερώτηση να απευθύνετε στη Skies Aviation Academy είναι το 2392021100. Επαναλαμβάνω, 2392021100. Ο μπαμπάς έχει και μπαζούκας, να ξέρεις μαζί. Ωραίος. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και το ψητοπολείο το Μπακάλικο, έτσι, στην Ολοκάστρο 133, και την ψαροταβέρνα Πορφύρα στην Επιδαύρου 30. Και την παραδοσιακή οικογενειακή ταβέρνα Τα Πιθάρια. Πήγαμε χθες, τιμήσαμε με την παρουσία μας. Γι' αυτό λείπαμε την εκπομπή στο Ρετζίκι. Ο φίλος μας ο Άκης. Το όνειρο live strip show. Θα πιούμε κανένα ποτάκι σήμερα. Έτσι θα γίνουμε καλά. Παρασκευή έτσι λίγο να ξεφύγουμε, να ξελαμπικάρουμε. Και η Γρηγορία στο όνειρο. Η Γρηγορία απαγορεύεται. Σιγά. Ας αφού, άμα δεν ακούει ποπάς, θα το δει το όνειρο. Θα το δω, ναι. Λοιπόν, αν πάω σίγουρα θα το δω το όνειρο. Όπως να ευχαριστήσουμε και το Γυράδικο, το μοναδικό στην Προφήτη Ηλία 75 στην Πηλαία, και το Motorsport Ιορδάνης Τσερκέζος στη Λεωφόρο Ανδρέα Παπανδρέου 252, δίπλα στον ιστορικό Σκορπιό στην Νεάπολη. Λοιπόν, πρώτο Θεός τη Δευτέρα ξανά Ράδιο Μαρμίτα στις 10 η ώρα, μην ξεχνάτε, επαναλαμβάνω, Δευτέρα και Παρασκευή 10-12, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη 8-10. Να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο για τη συμμετοχή, την ακρόαση, να του ευχηθούμε ένα καλό και όμορφο Σαββατοκύριακο. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Ακολουθούν τα παιδιά εδώ πέρα με το Express.
Έτσι, με το, ο Στέφανος και ο Διονύσης, μείνετε εδώ συντονισμένοι στο Λίμπερο 107,4 των FM να γουστάρετε την παρέα του Στέφανο και του Διονύση. Από Ράδιο Μαρμίτα, καλώς σας βράδυ. Τάσο Τρέγια, τη Γρηγορία, τον Χρήστο, τον Γκιώση και τον Ζάχο, τον Μπρούλικ. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ Παρασκευής. Αουφίτρεζε. Καλό βράδυ.